Παιδιά, για να ενισχύσετε την προσπάθειά μας και ξέρετε ότι είμαστε ανεξάρτητοι. Δηλαδή δεν έχουμε μανατζερικά, δεν έχουμε κόμματα, δεν έχουμε παπάδες από πίσω. Δεν μας βοηθάει κανείς. Η χορηγή μας είναι ότι είναι και ότι είστε εσείς. Like. Κάντε like. Φιλιά. Καλημέρα στους φίλους του Μετρόπολης. Όχι μόνο αθλητικού, αλλά γενικού Μετρόπολης. Τουλάχιστον στη δική μου εκπομπή, το αθλητικό ξεχάστε το. Είναι απλά ένα κομμάτι της ζωής μας ο αθλητισμός. Και το λέω αυτό τώρα βέβαια γιατί είμαι μεγάλη κουφάλα. Διότι με τον ΠΑΟΚ να έχει τώρα για καμιά εβδομάδα ήρθε ο Βιερίνια, κατούρισε ο Βιερίνια. Πήγε στο σπίτι του πεθερού του ο Βιερίνια. Τον κέρασε γλυκό περγαμόντο η γυναίκα του Ιβάσο το Βιερίνια. Πήγε στο Μακεδονία Παλάς και ήπιε στο μπαρ γκουρμέ αυτό ο Βιερίνια. Εξάπλωσε στην πισίνα και τον άλυψε με κόπερτον. Εσύ τα διάλα, αφού δεν πρόκειται να έρθει ο Βιερίνια, μα πρίζετε. Τι μα πρίζετε, αφού δεν θα έρθει ο Βιερίνια. Βιερίνια θα δώσει τώρα. Καλά το συμφέρον σου, δεν ξέρεις. Καλησπέρα καταρχήν σε όλο τον κόσμο. Δεν ξέρεις το συμφέρον σου. Ποιο είναι το συμφέρον? Δηλαδή, τα πρωτοσέλιδα μέσα στο καλοκαίρι πώς θα γεμίσουν, ομορφόπεδο εσύ, από την άνω κάτω τούμπα. Δηλαδή, τι θες να πεις? Δηλαδή, με τι θα τη βγάλετε εσείς τώρα? Με κάνα Βιερίνια θα τη βγάλετε. Ναι. Με κάνα 4-4-2 θα τη βγάλετε, θα αρχίσετε να αναλύετε εκεί πώς είναι τα τέτοια. Ναι. Καμιά μεταγραφή. Κάνα κουλό, κάνα στραβό, κάνα μελαχρινό, κάνα ξανθό θα θέλετε να πάρουμε. Πώς θα πάρω εγώ την εφημερίδα στην παραλία δηλαδή? Σωστό. Έτσι δεν είναι? Ναι, σωστό. Άμα ναι. Δεν πατήσεις μέσα το Βιερίνια να βγάλεις και τη γυναίκα του με τον μπικίνι εκεί πέρα. Ναι, κάψες έχει. Κάψες έχει ο Βιερίνια, στο Βιερίνια στην Πάργα, ο Βιερίνια στην Πρέβεζα. Να ο Βιερίνια ήρθε, μεγάλη ομάδα ο ΠΑΟΚ. Με το Στανόγεβιτς θα τη βγάλουμε φέτος. Εντάξει, έχεις παράπονα? Μπα, εδώ, όχι. Ο φίλος μου ο Γιάννης. Τι παράπονα να έχω, μια χαρά είμαστε. Τρίτο. Στο τρίτο. Πάμε στο τρίτο. Πακ μακ, τι είναι αυτό? Παμακ, παμακ. Έτσι είναι ο Κώστας. Παμακ. Πανεπιστήμιο Μακεδονίας. Πεταμένα λεφτά. Πεταμένα λεφτά. Ανεργία. Ανεργία. Καμιά κομπίνα. Κοίταξε να μπει σε κανένα εμπόριο μέσα να πουλήσει κάτι. Γιατί δεν υπάρχει ελπίδα. Α, τα παμακ και τα μαμακ δεν βγάζει τίποτα. Έχει καμιά χοντρούλα σαν την. Πώς τη λένε, την Ευσεβίου. Σε βάλει εκεί στα κόλπα εκεί με του τόνου χρυσού. Μη συζητά. Τι έγινε ρε Βλαχόπουλε, πλήρωσε ο άλλο. Έλα ρε με τον μπάσκετ, ρε, τους έχετε φάει. Ρε, τον μπάσκετ έχει πεθάνει. Ρε, αυτό, ναι, ακόμα τους, με τον μπάσκετ ασχολείστε. Για τους Αργιανούς, ρε. Αυτό οι Αργιανοί, εντάξει, ήταν. Καράδες. Αλλά να την πάθουνε, ρε, από το Λάσκαρη, δεν το περίμενα, ρε φίλε. Κότερο, Λάσκαρη, πάμε μια βόλτα, έλεγε ο Βλαχόπουλος. Έχω και κότερο, πάμε μια βόλτα. Τόνους χρυσού, έλεγε. Ναι. Άκουγα, ο Βλαχόπουλος πενευότανε. Τέτοιο φέση. Ούτε ο Αλή Πασά στα Γιάννα δεν άφησε. Ένα εκατομμύριο φέσει στο μπάσκετ. Ένα με τα μπάτσετ να είναι ναι, σε αθλία κατάσταση. Δεν πλήρωσε τίποτα, ρε φίλε. Σημαίνει ότι πα Α2. Τώρα βέβαια τον άνθρωπο τώρα, μπορεί. Τώρα βέβαια με του κομμουνιστέ. Ναι. Οι οποίοι τι εταιρείε τι βοηθάνε και δεν βοηθάνε τον εργαζόμενο. Μπορεί να βγάλει κανένα νόμο και στο μπάσκετ. Ναι. Με τον άλλο το σώμα. Θα γίνει καμιά εξυγίανση. Ναι, να τον να αλλάξει αφημί ο Άρης, να γίνει Άρη, ξέρω εγώ μεντ. Ναι. Να πάρει το αφημί. Κοίταξε αυτό, μην του λυπάσαι. Θα πουλήσει το κότερο το πολύ πολύ. Ρε πόσο κάνει το κότερο, 2 εκατομμύρια. Θα το πήρε. Ξέρεις τι βλέπω. Θα το δώσει 50% έκπτωση. Λάσκαρη τον έχουν εδώ σέντρα. Δίπλα. Σέντρα. Ναι, η χοντρή την έχει κοπανίσει. Ποια χοντρή? Μην τη λες χοντρή τώρα. Γιατί είναι, δηλαδή. Γυναίκα είναι τώρα. Δε, πρέπει να είσαι λίγο σοβαρό. Πρέπει να είσαι λίγο σεμνό. Το Λάσκαρη να πληρώνει τα σπασμένα. Αυτό βλέπω εγώ. Τώρα κοίταξε, ο άνθρωπος μπορεί να έχει τίποτα διαμάχες. Ναι. Και όταν έχεις να κάνεις με Ιντερπόλ και με τέτοια πράγματα. Είναι δύσκολα τα πράγματα. Με τον εισαγγελέα Πυραιός. Έτσι. Έχεις να κάνεις τώρα με Ιντερπόλ. Με αυτά σου λέει δέσμευση λογαριασμού. Δεν έχει ούτε παραθυράκια, ούτε τούνελ, ούτε τίποτα. Τώρα ο άνθρωπος μπορεί οικονομικά. Άμα πιάνανε. Ότι έχει δυναμική όμως έχει. Το λέγανε το Πάσαρι. Πάσαρι. Άμα πιάναν τον Πάσαρι στην Ελλάδα, ναι. Τώρα θα ήταν ιδιοκτήτης μπαρ και θα έλεγχε τη νύχτα. Ο Πάσαρι. Τον έπιασαν οι Ρουμάνοι. Τον πιάσαν όμως οι Ρουμάνοι. Είναι σε άλλη χώρα. Τι να σε κάνουν. Και εσύ, άμα είναι να κάνεις καμιά μαγιά, μην πας και την κάνεις έξω και σε πιάσουνε. Εδώ, την κάνω. Εδώ θα την κάνεις τη μαγιά. Μα όταν είχα πάει στη Γερμανία, μου λένε μην ξέχασαι αυτά. Ξέρω. Που ξέρεις. Έμαθα. Εδώ δεν έχει. Έμαθα. Ήσουνα παρθένα. Παρθένα ήσουνα. Ευγενής. Σηκωνόσου να καθίσει ο άλλος. Δεν φυσούσε στη μύτη σου. Όχι. Δεν προκαλούσε. Έτσι, δεν προκαλούσε. Δεν κοιτάζει. Έβλεπε Μουσάτο, το χαμογελούσε. Εδώ πού να χαμογελάζει Μουσάτο. Ναι. Εδώ βλέπει Μουσάτο και παίρνει μπικ και ζηλέτε να τον ξυρίσει τώρα. Πλάκα μα κάνει. Να τα λέμε Γιάννη. Πολύ καλά. Εσύ τι λε. Ναι. Πάνε σήμερα πήγε. Πήγα, ναι. Εγώ την κοπάνησα σήμερα. Έκανα. Εντάξει, τώρα με τη ζέστη είναι πιο δύσκολο. Ναι, θα πάω αύριο τρέξιμο. Το βράδυ 10-11 η ώρα. Να πα. Θα την κοπανίσω να πούμε. Να πα. Με αυτή τη ζέστα. Πάνε, κάνε, πάνε και εσύ με αυτή τη ζέστα. Μόλι ήρθει κόλπο να πούμε. Θα σου φορέσουν. Έκανα εξετάσεις. Θα σου φορέσουν το air condition στο κεφάλι. Έκανα εξετάσεις. Και.
Άριστες όλες. Όλες. Αυτό να σε φοβάται. Εκτός από τη χοληστερίνη. Γιατί τι τρως, βρικόλακες. 2,40 χοληστερίνη. Ναι. Τι τρως. Θαλάσσιους ελέφαντες. Κοκακόλες, πορτοκαλάδες, βίκος. Με αυτά είναι. Καμιά μπουγάτα. Ζάχαρη. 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 Αυτά είναι. Τα άκοψα. Τα σηκώτια τα έχει ρημάξει να πούμε. Πώς να μην ανεβάσει χοληστερίνη μετά. Τα σαμινάδες είναι πολύ. Ρε, ποιες τρασαμινάζες τώρα με τη ζάχαρη που πίνεις, 8 κιλά ζάχαρη. Τέρμα, πάει ζάχαρη. Πάει ζάχαρη. Μπαμπαπ, τέρμα. Μπαμπαπ. Προστάτες, είδαμε. Τα πάνε. Όλα. Βέβαια. Σίγουρα. 2,8. Μπήκαν δάχτυλα, βγήκαν δάχτυλα, όλα εντάξει. Τι. Φύστας έχει μακριά δάχτυλα. Α. Εντάξει. 0,8. Κοίταξε. Ναι, άμα σε λένε ο γιατρή. Από προστάτη μου λέει αυτό που λέει δεν δε θα πα. Λέω ο γιατρέ μου. Αυτό φοβάμαι. Βλέπει τι εξετάσει ο Φίλιππ. Τι βλέπει. Λέω 240. Τζιτζίκι σε μου λέει 240 χοληστερίνη. Τώρα εσύ τώρα είσαι ικανό να μην τρώσει για 2 μήνες. 3. Λέω δεν θα τρώω. Τζιτζίκι μου λέει. Λέω από τι κινδυνεύω να πεθάνω. Να στιστήσουν καμιά τριανταριά. Το πιο πιθανό. Να σε κάνουν μπαούλο. Να σε κάνουν μπαούλο λέει, και να φύγει έτσι παράλληλα. Ναι, αλλά κοίταξε εμένα όμω. Με έχει φυτέψει ένα φόβο μέσα. Οπότε πάω και κάνω ματολογικές και τα λοιπά και τα λοιπά. Και μου λέει ο γιατρός, είσαι τέλειος Νίκο, είσαι ξηραφάκι. Και αρχίζω να φοβάμαι εγώ. Ναι. Κάτι λάθος θα έχει κάνει αυτός. Κοίταξε, το παίρνω ανάποδα. Άμα στη ζωή σου έρχονται καλά τα πράγματα. Κάτι στραβή θα βγει. Θα σου βγει στραβή κάπου. Ναι, ναι. Δεν υπάρχει περίπτωση. Δηλαδή φαντάζεσαι, ρε φίλε. Ναι. Πρόσεξε τώρα τι σου λέω. Φαντάζεσαι να πούμε να είμαστε τέλεια εξετάσεις, διατροφές, ιστορίες. Ναι. Και στο επόμενο φανάρι να περάσει ο χάρος να μας πάρει. Ναι. Δεν θα είναι αδικία, ρε φίλε. Ναι, να τι κάνω εγώ τόσο καιρό γυμναστική, δηλαδή. Διατροφές, τσάγια, βουνού ναι. κτλ. Έφερες να κάνω τσάγια από τον γέρο πάνω. Όχι, τι να το κάνει. Ο γέρος ζει. Ζει. Πώς είναι ο γέρος. Ο γέρος είναι φέτος 94. Πάνω στο βουνό, στο ρόλιμπο. Βεβαίως. Με πονάει, λέει, το δεξί το πόδι. Με λέει ο γέροντας επάνω. Λέω γέροντα. 94 χρονών και σε πονάει το δεξί το πόδι. Εδώ εμείς πονάμε ολόκληρη, φίλε. Άμα τραλάνεις. Περίεργο λέει, με φαίνεται. Στεγνός. Στεγνός. Γεροδεμένος. Κόβει ξύλα, κανονικά. 94, ρε φίλε. Μου σταγκαλείς. Έπρεπε να πάμε μια φορά. Δεν έχει γυναίκα. Εδώ και πολλά χρόνια. Γι' αυτό πήγε 94. Γι' αυτό. Λες. Το φιλοσόφισα κι εγώ. Λέω, δεν σε ζαλίζει κανένας, γέροντα. Ο Μητσοτάκης πόσο πήγε. Ο Μητσοτάκης πήγε. 99. Την έστειλε τη Μαρίκα. Την έστειλε. Πώς την έστειλε, είναι φοβερό. Δηλαδή πρέπει να βρούμε τρόπους να στέλνουμε τις γυναίκες μας προτού μας στέλνουν αυτές. Διότι όταν μας στέλνουν αυτές, τι γίνεται μετά. Αρχίζουν τα μνημόσυνα, τα κόλυβα, τα πιτιφούρ, κυρία. Κλαίνε. Έρχεται πάνω από τον τάφο, η άλλη κλαίει. Γιώργο μου, Νίκο μου, τι Νίκο βρε κουφάλα. 30 χρόνια μπέψε το ψάρι στα χείλη. Όχι, δεν έχω για το ρεύμα, όχι, δεν έχω για το τηλέφωνο, όχι, το παιδί ξέρω εγώ θέλει να πάει στο πανεπιστήμιο, όχι, γκόμενά του, όχι, μην το πετά στο βρακί έξω από το καλάθι. Όταν πέθανε ο πατέρα μου. Πήγε ο Βένας να κάνει λόγο. Ο Βένας πήγε να βγάλει λόγο. Και πρόσβαλε τον πατέρα μου. Ναι. Του είπε: είσαι πολύ ευγενικός. Ναι. Θα σηκωθεί από την κάσα και θα σκυνηγάει. Τι ευγενικός ήταν. Φαντάζεσαι. Είναι δυνατόν αυτά τα πράγματα. Για σένα τι θα λένε όμως. Καλά, θα σου κάνω εγώ ένα επικίδιο, φίλε. Ναι. Πέθανε, εσύ μη στεναχωριέσαι και εγώ εδώ είμαι. Σου κάνω ένα επικίδιο. Καλός άνθρωπος θα λέω! Χρυσός, τίμιος, ειλικρινής! Θα κλαίνω εδώ στα ράδια! Καλός φίλος! Θα γέρω στα ράδια, θα κλαίνω! Κωστής, ήταν ένα παιδί πείμα! Ήταν ένας ιδιαίτερος άνθρωπος! Είχε ένα ιδιαίτερο τρόπο! Χαρισματικός! Πρόσεξε! Αλλά ποια εκπομπή δεν χάνεται εκείνη την ημέρα! Το κόκκινο! Όχι! Του Μπούζου, ρε φίλε. Ποιος, ο Μπούζος, του Μπούζου. Ναι. Μπούζος κόκκινος δίδυμο εκείνη την ημέρα. Τεθλιμμένη συγγενής. Ναι, στη κηδεία σου μαύρο κουστούμι, άσπρη κάλτσα. Λουστρίνη παπούτσι να πούμε. Φαντάζεσαι το πιτιφούρ πάνε και έρχεται. Το κονιάκ φέρε να πιούμε, ξέρω εγώ κτλ. Θα είναι πολύ ωραία μέρα, φίλε. Το κούτρα κονιάκ του κόκκινου. Άσε για τον κόκκινο, μη με λες. Δεν θέλω να μαλώνω με το παιδί. Για τον Μπούζο, εγώ θα σε λέω. Ναι. Εσύ λέει για τον κόκκινο, εγώ θα λέω για τον Μπούζο. Αυτά. Παοκάρα, πώς τη βλέπεις. Δεύτερο στη φαβορή. Γιάννη, είδες τις αποδόσεις. Ναι, τις είδα. 2 Ολυμπιακός, 3 ο ΠΑΟΚ. Λοιπόν, άκουσε να δεις τώρα. Ακολουθεί ΑΕΚ, μετά ο Παναθηναϊκός με 13. Παναθηναϊκός πιο πίσω, ναι. Πήγα νέα μεσήβρια, έχεις χαιρετίσματα από όλα τα παιδιά του τμήματος αποθεραπείας του ΠΑΟΚ. Έλα. Ναι. Σου δίνουν χαιρετισμούς και όποτε τους χρειαστείς για αποθεραπεία. Είναι εκεί πέρα για να σε εξυπηρετήσουν. Δηλαδή μπορώ να πάω να βγάλω 8 χιλιόμετρα, πλακωθώ στα βάρη. Ναι. Και να πάω μεσήμβρια εκεί για να μπω στον πάγο, θα με βάλουν. Θα σε βάλουν στον πάγο. Ή θα βγει κανένα γορίλα. Θα σε βάλουν στον πάγο, τώρα δεν ξέρω να σε βγάλουν από τον πάγο. Ναι. Ότι θα σε βάλουν. Ναι. Είναι το μόνο σίγουρο. Μας ακούνε εκεί. Μας ακούνε. Λοιπόν, τους στέλνουμε τα χαιρετίσματά μας. Πήγα, είδα προπονήσεις. Ναι. Προπονητή, μάλλον ποδοσφαίρου δεν έχουμε. Πρέπει να είναι προπονητής κουνφού αυτός. Δηλαδή. Κουνφού. Βέβαια, έχει κάνει διατριβή στην Κίνα. Κινέζος. Ναι. Και τώρα θέλουν να μας πείσουν ότι θα πέσει 4-4-2 αυτός. Θα μας πείσουν. 4-4-2, Γιάννη, είναι ένα απαιτητικό σύστημα, έτσι. Πάρα πολύ απαιτητικό. Είναι απαιτητικό. Για πες, Γιάννη. Για τις μεταγραφές, εννοείται. Μπράβο. Να, Γιάννη. Με τους υπάρχοντες. Δεν παίζεται 4-4-2. Με αυτό το υλικό. Εννοείται. Ναι.
Τρεις μόνο μπορούν να παίξουν από τον ΠΑΟΚ με 4-4-2 με αυτό το υλικό. Θα πει ο Γιάννης. Να πει ο Γιάννης. Ποιοι μπορούν να παίξουν 4. Μπορούν να παίξουν, ναι. Ο Μάτος σίγουρα. Τρίχες. Ναι. Όχι, μπορεί. Ο Μάτος και ο Λέβας, εγώ πιστεύω, σαν μπορούν να τη βγάλουν. Ναι. Μπορούν να τη βγάλουν. Μπορούν να τη βγάλουν σαν φουλμπάκ αυτή. Μπορούν να τη βγάλουν, ναι. Ο Πρίγιοβιτς. Ακριβώς. Αυτοί οι τρεις είναι που μπορούν να παίξουν 4-4-2. Ο Πρίγιοβιτς ή 4-4-2 ή 4-2-3-1 ή 4-3-3, ο Πρίγιοβιτς είναι Πρίγιοβιτς. Ίδιος είναι ο ρόλος. Οπότε το η διαφορά με τον Πρίγιοβιτς είναι ότι σε ένα τέτοιο αμυντικό επιθετικό γενές σύστημα, γιατί τώρα πάνε να μας παρουσιάσουν ότι το 4-4-2 είναι ένα επιθετικό γενές. Ναι. Αλλά όσο επιθετικό είναι, άλλο τόσο αμυντικό είναι. Ανάλογα, άρα λοιπόν ο ΠΑΟΚ χρειάζεται 7 μεταγραφές. Ανάλογα. Το μαγείρεμα του ρόμβου. Ρόμβος θα είναι σταθερός. Εγώ έχω δει στη Χαριλάου σε ψηλό μέρος, σε πάνω ψηλά. Ναι. Ρόμβο τον Τσιόλι, ναι, να παίζει με εξάρι το Φατί, ναι, 1,92 πιο αργός και από την καθυστέρηση. Λοιπόν. Ναι, αλλά ο Φατί όμως, ναι, ήξερε μπάλα. Άκουρε, στα λίγα μέτρα. Ναι, μετά είχε αυτό Καστίγιο ήθελε. Έξω αριστερά, είχε έξω δεξιά Πάπα Στεριανό, ναι, δεκάρι δεν ξέρω, είχε τον Καπετάνο. Και δύο φόροι, είχε δύο ψηλούς, ένα ξανθέ, δεν θυμάμαι. Γι' αυτό μπήκαν στην πόλη οχτρή μετά. Δύο βαριά κορμιά. Ναι. Ξεκινάει να παίξουν ένα φιλικό, στο 20 λεπτό ήταν 0-2 το μάτς. Έτσι. Και 4-4-4. Αυτό ακριβώς. Τώρα εμείς. Το γυρίζει ο άλλος σε 4-3-3, το σώζει, το μειώνει κτλ. Ξανά μάνα. Ναι. Έρχεται ο Μιχαλίτσος, πετάει τον Καστίγιο σεντερφόρ. Πολύ ωραία. 4-3-3. Κάνει 12 γκολ ο Καστίγιο. Ναι. Από 13ο ο Άρης βγαίνει να πούμε. Βγαίνει να πούμε έβδομο. Έβδομος. Ανέβηκε. Με Παπαστεριανό, Φατί, Διάδα κοντά. Έτσι. Στα χαφ. Εντάξει, όχι στους ρόμβους. Έτσι. Τρεις μπροστά. Δεν θυμάμαι, Καπετάνος, δεκάρι. Και Σολτάνη, αν θυμάμαι. Μην καλά. Ξεχνάς ότι και, μην ξεχνάς και ότι ο Δόνης με ένα περίεργο βέβαια ρόμβο προσπάθησε και αυτό να το περάσει. Ο Δόνης μέσα. Ευθεία έπαιζε. Δεν λοιπόν, έπαιζε. Αλλά πρόσεξε τώρα να δεις τι γίνεται. Θα μου δώσεις δύο λεπτά να πω δύο πράγματα. Ο Λέοβατς και ο Μάτος μπορούν να το παίξουν αυτό. Το σύστημα φίλε Κωστή, γιατί μπορούν να κάνουν τις κινήσεις που κάνει ο πύργος στο σκάκι. Δηλαδή να είναι από σημεάκι σε σημεάκι και με καλές επιστροφές. Το ζητούμενο είναι, ναι, ότι στο ρόμβο, στη βάση του ρόμβου, χρειαζόμαστε μια αμυντική χαφάρα με μπόι, με τρεξίματα, να μπορεί να γίνεται τρίτο στόπερ, να ρίξει τα φράγκα. Βέβαια, με τον Κάνιας δεν τη βγάζεις. Όχι. Λοιπόν, να καλύπτει δεξιά και αριστερά όταν τα μπακ μας ανεβαίνουν, να γίνεται τρίτο στόπερ όταν το απαιτεί η κατάσταση. Πολύ ωραία, να μπορεί στην αεροπορία να είναι ωραίος. Λοιπόν, πάμε τώρα στα δύο οχτάρια μας που χρειαζόμαστε εκεί. Εκεί χρειάζεσαι δύο οχτάρια, σκυλιά της Ιερουσαλήμ, να ξέρουν μπάλα, να πατάνε περιοχές αντιπάλου ομάδος. Λεφτουδάκια θα ρίξεις. Πώς και με τον Τζίμιρο θα πας. Ναι. Θα πρέπει να έχουν ποδάρια από έξω να σου παστελώνουν γκολ σε μεγάλες αποστάσεις. Θα πρέπει να πατάνε μέσα περιοχή να σου κάνει 10 γκολ ο καθένας. Αν στο κάνει αυτό ο Σάχοφ και ο Τζίμιρο, παίξε σημερόμβο. Δύσκολο. Τώρα, δύσκολο. Έχουμε ένα δεκάρι στην κορυφή του ρόμβου. Το οποίο δεκάρι μας θα πρέπει να είναι και παλιά σκοπής. Θα πρέπει να ξέρει μπάλα. Θα είναι περιορισμένης ευθύνης. Δεν θα μαρκάρει. Θα αλλά θα πρέπει να μπαίνει τρίτος. Θα πρέπει να παίρνει πρωτοβουλίες, ναι. Θα πρέπει να δίνει σηματοδότηση που δεν μπορεί. Ναι. Και μετά χρειάζεσαι ένα ζουζούνι περιφερειακό γύρω από τον Μπρίγιοβιτς, ο οποίος θα είναι ο δορυφόρος του. Πώς έχουμε τη γη και τη σελήνη που είναι δορυφόρος. Και τη σελήνη. Έτσι λοιπόν θέλουμε τη σελήνη. Και τώρα θα είναι ο Ενρίκε, ο Ουάρντα και ο Κάμπος, νομίζω ότι θα πάρουν μεταγραφές και θα δοθούν δανεικοί. Ναι. Γιατί δεν νομίζω ότι μπορεί. Ο Πέλκας μπορεί να τη βγάλει. Ο Πέλκας μπορεί να γίνει περιφερειακός. Μπορεί το να ζητούμενο βγάλει. Είναι ναι. Ότι θα έχει τη διάρκεια να το κάνει αυτό ο μικρός. Ναι. Ερώτηση. Ναι. Αυτό λοιπόν είναι το σύστημα που πάνε να μας πασάρουν. Μάλιστα. Τώρα, εγώ αυτόν τον προπονητή δεν τον έχω σε εκτίμηση. Δεν τον έχεις εκτίμηση. Δεν τον έχω σε εκτίμηση. Μήπως είναι αδικία, Γιάννη, που δεν τον έχεις εκτίμηση αυτός. Το βιογραφικό του είναι πολύ φτωχό, ρε Κώστα. Λίγο Παρτιζάν και μετά Β' Κίνας. Δεν έχει να μας επιδείξει κάτι τρομερό. Ναι. Εντάξει. Κυρίως όμως εγώ πιστεύω άμα είχε το κατάλληλο υλικό κάτι θα μπορούσε να κάνει. Αλλά δεν το βλέπω. Ρε παιδιά. Πόσο καιρό έχει να κάνει επαγγελματική προετοιμασία σε ομάδα που παίζει ποδόσφαιρο και όχι κουμφού. Η Ζιουτσίτσου. Πόσο καιρό, πόσα χρόνια έχει να κάνει προετοιμασία. Μην είστε γκρινιάριδες. Πόσο καιρό έχει να κάνει προετοιμασία. Δεν ξέρω να. Είχε στο άλλο το Μαμούδι πέρσι τον Νίβιτς. Μαμούδι. Ο οποίος διάβαζε. Ο οποίος τον χάσαμε και από την οικογένεια του ΠΑΟΚ αυτόν τον άνθρωπο τον οποίο τον χρειαζόμασταν. Ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος θέλει να γίνει προπονητής. Ο άλλος πήγε στην Κίνα.
Ζυγκολό. Πήρε τα λεφτά. Ζυγκολό. Ε, βέβαια. Πήρε τα λεφτούδάκια από, από τον Κινέζο πρόεδρο. Ναι. Κόνο, αυτό ξεκίνησε ανάποδα. Ναι. Αυτό αντί να πάρει τα τελευταία ένσημα, πήγε πρώτα, έκανε το κεφάλαιο. Ναι. Πήρε τα λεφτούδάκια και τώρα έρχεται στην Ψωροκόστενα. Χωρίς άγχος. Σου λέει: πήραμε ένα δεκάρικο, ένα δεκαπεντάρι. Ζυγκολό, να πούμε, γύρισε εκεί πέρα το παιδί. Μακάρι, μπράβο του, μαγιά του. Και ζυγκολό. Μαγιά του. Ναι, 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 πάντα. Ναι. Πάντα μιλάμε ποδοσφαιρικά. Ναι, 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 ναι. Σε αυτή την εκπομπή. Τώρα θα μου πει ποιο είσαι εσύ, Γιάννη Τζότη, που μιλάς για τον προπονητή. Συζήτηση κάνουμε. Εντάξει, εντάξει, τώρα αύριο μπορεί να εκτεθώ. Να γίνω ρεζίλη. Είσαι η πρώτη φορά στα τόσα χρόνια που σε ξέρω, ναι, που πας βλέπεις προπονήσεις και πριν ξεδείς τον προπονητή. Είσαι αρνητικός, να πούμε. Ναι, βεβαίως. Τον έχεις ακούσει ποτέ, Γιάννη? Πάρα πολλές φορές. Αρνητικό. Α, αρνητικό, όχι. Ναι, όχι. Αρνητικός δεν είμαι, γιατί βλέπω πράγματα. Μου στάρεις τον Ήβης, βλέπεις, ε. Κοίταξε. Έχεις κάνει κουβέντα με τον Ήβης για μένα. Έχω κάνει με τον Ήβης κουβέντα. Έχει, έχουμε μιλήσει πολλές φορές. Ο Ήβης σου έριχνε ευθύνες ότι δεν μπορεί να με κρίνει ένας άνθρωπος ο οποίος δεν έρχεται να με δει στη δουλειά. Για να με κρίνει πρέπει να με δει στη δουλειά επάνω. Εννοεί δηλαδή εκτός από το γήπεδο, ναι, και την προπόνηση. Και την προπόνηση, αλλά ναι, να με σκίσεις. Τώρα βέβαια οι δημοσιογράφοι του ΠΑΟΚ πάνε εκεί και κάνουν τα κουτάβια. Πες ρε την ερώτηση. Στανόγεβιτς. Βάλανε τον άλλο να τον Μιχέλ δίπλα στο Στανόγεβιτς στις προάλλες, σαν Ροτβάιλερ. Πού να μιλήσει δημοσιογράφος του ΠΑΟΚ βλέποντας τον Μιχέλ να τους κοιτάζει έτσι, σαν τον Ροτβάιλερ. Έχεις δει Ροτβάιλερ? Σκύλο. Έχω τη μήνυ, έχω κανείς. Πού να δεις Ροτβάιλερ? Άμα δεις Ροτβάιλερ θα καταλάβεις. Πού να τον κάνει ερώτηση ο Πετρωτός? Πού πας ρε με 4-4-2 με ρόμβο, όταν δεν έχεις τους ποιοτικούς ποδοσφαιριστές, οι οποίοι θα πρέπει πέρα από. Δηλαδή. Βέβαια δεν πρέπει. Στα ίσα, ρε φιλέ. Είσαι μάχημος ή δεν είσαι? Είναι ο Πετρωτός. Ο Πετρωτός είναι, αλλά το πάει λαού-λαού. Έχεις απέτυχα τον Πετρωτό. Βέβαια. Μάλιστα. Να χτίζουμε κάθε χρόνο. Ξέρεις πόσους ΠΑΟΚ έχουμε χτίσει τα τελευταία 7 χρόνια. Χτίσατε. Ούτε οι τρία να είμαστε. Η τρία ο Σλίμα βρήκε 7 τρίες. Εμείς έχουμε βρει 7 ΠΑΟΚ. Ερώτηση στο Γιάννη. Ναι. Γιάννη, το είπα και στο Καρατζαφέρη σήμερα. Χρειάζεται ο ΠΑΟΚ τεχνικό διευθυντή για να πάει να φέρει το Ζίβκοβιτς τερματοφύλακα? Σ' άκουσα που το είπες αυτό. Ή το Πασχαλάκι, ας πούμε, τερματοφύλακα. Ή να φέρει το Βιερίνη να πάρει τη Βάσο τηλέφωνο. Η Βάσο έρχεται, ο Αντζελίνο. Ή ξέρω εγώ να φέρει το Λιμιό. Ή να φέρει, ξέρω εγώ, τι μεταγραφές ακούγονται. Τον. Και μισή. Κοπήκαμε. Διάλειμμα. Επανέρχομαι στο Γιάννη. Ξανακάνε την ερώτηση. Το σημαντικό είναι ότι ανεψιάζουν τη Ζένια. Η οποία μετά το 2-3 με τον Παναθηναϊκό μου στείλε μήνυμα. Λέει: ήρθε η ώρα ο Ήβης να πάρει τον μπούλο τελικά. Μάλιστα. Η Ζένια. Μάλιστα. Έχει άποψη, ποδοσφαιρική. Ναι. Λοιπόν, τι χρειάζομαι εγώ τον τεχνικό διευθυντή να μου χτυπήσει την πόρτα του Βιερίνια? Τον τεχνικό διευθυντή το χρειάζεσαι για να σου φέρει το Βιερίνια σε 23 όπως τον είχαν φέρει τότε και τον αναδείξανε. Το χρειάζεσαι για να. Σωστό. Για να σου φέρει το ΜΑΚ, ναι, 300.000 να τον πουλήσει. Ναι, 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 αυτό θέλει ο τεχνικό διευθυντή. Τι τεχνικό διευθυντή? Όχι να πάρει τον Πασχαλάκη από τα Γιάννενα τον Κάφα και το Βιερίνια σε 32. Κάτσε ρε παιδιά, με συγχωρείτε ρε παιδιά, δεν πρέπει να δώσουμε ένα μεροκάματο? Πάω και εσύ. Εδώ έχει χορτάσει μέχρι να φέρει. Ο Πασκάλ από το Κονγκό, ναι, που είναι σαν βόας απίθωνας, ναι. Είναι Πασκάλ όμως, ρε φίλε. Δεν έχει, δεν έχει μου στήλ. Λέει το εξής. Δεν έχει στήλ, ρε φίλε. Άκουρε τι μου λέει. Ρε δεν είναι μέσα στα ίσα και στα έξω. Άκουρε τι. Ρε πόσο μεροκάματο θα πάρει ο Πασκάλ? Άλλο σε λέω. Το πόλι που έρωτο δώσει ένα χιλιάρικο. Λέει. Ναι. Ρε εσύ τεχνικός διευθυντής, ταρτσί, εκεί στο Κονγκό που είμαι εγώ, έχει πολλούς παίκτες. Οι οποίοι παίκτες είναι πάρα πολύ ταλαντούχοι, ναι, είναι πάρα πολύ ταχύς, είναι πάρα πολύ γρήγοροι, είναι φτηνοί, μπορεί να τους πάρεις. Ναι, αλλά είναι μυστικοί όμως. Ψάχνουν, δηλαδή ψάξε, λεφτά δεν δίνεται. Ωραία. Λεφτά δεν δίνω. Η μαγιά λοιπόν του τεχνικού διευθυντή, είτε είναι ο Λιμπερόπουλος, είτε είναι ο Παπαρόπουλος, είτε είναι να πούμε ο Μίχης, ναι, κτλ. Είναι. Ναι. Έχουμε 1000 παίκτες, ναι, οι οποίοι είναι από 22 έως 24 ετών. Μπράβο. Παίζουν στην Ουγκάντα, στην Αφρική, στο Μάο Μάο, ναι, στο Κολοράντο, πού. Ναι. Μπορούμε να διακρίνουμε και να φέρουμε 4 από αυτούς με 300 χιλιάρικα. Τι με νοιάζει εμένα, είναι Μαντούρο. Διαβίδι. Μαντούρο είναι. Κουλός είναι αυτός στο Κονγκό. Κουλός. Ναι. Κουτσός είναι. Όχι. Τι να τον κάνω, το φέρω στον ΠΑΟΚ, ρε φίλε. Ακουτσό θέλει τον ΠΑΟΚ. Τι θέλω, ρε φίλε. Α, δηλαδή κάνεις κριτική τώρα. Κάτσε. Ρε. Δηλαδή έχουν περάσει από τον ΠΑΟΚ Μαντούρο. Ναι. Έχουν περάσει Μάρτενς. Ναι, ναι. Έχουν περάσει, ξέρω εγώ, χιλιδιό. Ναι. Θα πάω να πάρω τον καλό από το Κονγκό εγώ. Εγώ κουλό θέλω στον ΠΑΟΚ. Πώς θα βγάλω λεφτά? Νταλαβέρι, πώς θα κάνω, ρε αγόρι μου? Τι με κοιτάζω το χάγα?
Νταλαβέρι, πώς θα κάνω. Θα άμα πω. Ήταν έτσι, έχω κάτι παιχταράδες στην ΚΑΠΑ 20. Μιλάμε για βολίδες, ε. Είσαι ο Κουτσαρολιάκος. Ο Κουτσολιάκος, ναι. Και σου δίνει την ευκαιρία να οικονομήσεις. Ναι. Λοιπόν. Οικονόμησα. Πήρα τον Σταφυλίδη και οικονόμησα. Είσαι εσύ ο Μίχελ. Ναι. Εγώ είμαι ο Ραπτόπουλος, ο Κουτσαρολιάκος. Εσύ είσαι ο Μίχελ. Έτσι. Εγώ δεν λέω τι θα γίνει. Ναι. Άμα είσαι ο Μίχελ, δεν θα σου πω ο Κουτσαρολιάκος. Ρε εσύ, θα κανονίσουμε να το φέρουμε αυτό να. Ποιο να. Να δαγκώσουμε το κοντό να πούμε. Για το Βιερίνια. Ναι. Γιατί να. Το Βιερίνια δεν το δαγκώνεις. Το Σαββίδι να δαγκώσουν. Πόσο το δαγκώσεις. Να το χρεώσουν δυο. Ρε δεν μπορείς να το χάρει. Ρε ο Βιερίνια έχει. Ρε θα με κάνεις να σε κάνω πάλι μαθήματα ορθογραφίας. Ο Βιερίνια έχει μια μεταπολιτική αξία και μια αξία γενικώς. Ο Μαντούρο δεν τον έπαιρναν ούτε στα λιγνητορυχεία Φλόρινας. Το καταλαβαίνεις. Το Βιερίνια όσο και να το δώσεις θα αξίζει τα λεφτά του. Και 5 εκατομμύρια να το δώσεις θα σε παίξει μπάλα. Κατάλαβες τώρα τι σου λέω. Δηλαδή με Βιερίνια, Στοχ, Μπίζεσβαρ και Μπρίγιοβιτς και ένα δημητικό χαφ ακόμα. Με τα χάλασες τώρα με το Στοχ. Ας τα χάλασες. Ναι. Με Κυριάκο Παπαδόπουλο όμως. Ναι. Στη βάση του Ρόμβου. Ποιο. Θα σε γουστάριζα. Με το Σβέρκο. 10 εκατομμύρια. Ναι, εκείνο τον ήθελα. Και το κεφάλι. Εκείνο το κεφάλι τον ήθελα. 50 εκατομμύρια μεταγραφή δεν το θέλω. Γιατί 50 εκατομμύρια μεταγραφή. Άσε τι λένε τώρα. Δεν μπορώ αυτό το κεφάλι. Φίλε, είναι μανούλα για τη βάση του Ρόμβου. Τι είναι, ρε. Μανούλα για τη βάση του Ρόμβου. Δεν μπορεί να παίξει Ρόμβου αυτό. Ποιο δεν μπορεί να παίξει. Παπαδόπουλο δεν μπορεί να παίξει. Πλαϊνά βήματα 25 δεν μπορεί να κάνει με ταχύτητα. Δεν τον έχει δει. Δεν κάνει. Δεν τον έχει δει. Πώ δεν κάνει. Τι να κάνει, ρε. Φύστε την παραμύθα. Καλά. Βρήκανε τους μάνατζερ και τους κάνανε τώρα αυτούς τώρα. Καλά. Σταμάτα τώρα. Καλά. Αυτό σώνεται με γρήγορους στόπερ και με γρήγορα χάφου δίπλα του. Για βάλτε τον με τους αργούς στον αργό να δεις τι θα γίνει. Άιντε μπράβο. Άιντε μπράβο. Κυριάκος Παπαδόπουλος. Καταρχήν ο Κυριάκος Παπαδόπουλος δεν είναι αργός. Τι είναι? Δεν είναι αργός. Για πες τι είναι. Εγώ αργό τον θεωρώ, εντάξει. Δεν είναι καθόλου αργός. Δείτε το στη Γερμανία. Θα σου βάλω βίντεο. Τέλος πάντων, δεν σε βάζω βίντεο. Στη Γερμανία τον παρακολούθησα. Ναι. Δεν είναι καθόλου αργός. Ναι. Μπορεί να φαίνεται επειδή είναι αρτσούμπαλος. Ναι, ναι. Επειδή έχει εκείνη τη μαγουλάδα, να πούμε. 10 εκατομμύρια κάνει αυτός. Ναι. Πολύ ωραία. Το φέρνω στον ΠΑΟΚ μπροστά από τα δύο στόπερ. Ναι. Σε επιθετικογενή ρόμβο. Ναι. Δεξί εξτρέμ, αριστερό εξτρέμ και δεκάρι. Ποιόνα. Ποιόνα. Εκεί θέλω τώρα. Δεξί εξτρέμ, αριστερό εξτρέμ, δεκάρι. Θες Τζάλμα, Πέλκα, Μπίζεσβαρ. Ναι. Ναι, επιθετικογενές. Ναι. Τι. Μπήκαν στην πόλη οχτρή. Ξέρεις πως θα μαζεύετε τα γκολ. Αυτό σε λέω. Άντε μπράβο. Γι' αυτό σε λέω. Είναι αργός. Ο Αντζελότη όταν το έπαιζε στη Μίλαν και χαλούσε ο κόσμος. Πάτε πάρτε είχε το Πίρλο, πάτε, είχε Ζέντορφ μέσα. Πάτε πάρτε το Βιτόλο 33 ετών. Ναι. Στη βάση του Ρόμβου. Στα πρώτα 20 μέτρα είναι σαν ο Τοπιάνγκ Άμπαρθ. Ναι. Να μαζεύει τα σκουπίδια και να παίξει κατακτητικό. Βιτόλο πάει γέρασε. Εντάξει, Βιτόλο πάει γέρασε. Ξέρεις πως τρέχει. Μαζί δεν μπορείς να βρεις. Με βάλω γιατρός και είδα τα μάτς. Δεν μπορείς να βρεις ποδοσφαιριστές να μπορέσουν εύκολα να παίξουν. Τέλος πάντων, διαρκείας θα πάρεις φέτος. Διαρκείας εγώ δεν. Διαρκείας θα πάρω. Κάθε χρόνο παίρνω διαρκείας. Η παρέα σου θα πάρει. Δεν έχει. Αυτό δεν το ξέρω. Πάλι, ναι. Πάλι θα πάρει. Θα πάρεις, πάλι θα πάρει. Εκεί στα Γιαννιτσώτικα της Θύρας 3 που λέω εγώ. Όλοι πάμε. Εσύ θα πάρεις Γιαννάκη διαρκείας. Δεν νομίζω. Οι φίλοι σου. Γιατί δεν θα πάρετε. Εγώ σου είπα γενικά διαρκές δεν παίρνω. Ναι. Δεν μου αρέσει η ατμόσφαιρα του γηπέδου. Ναι. Έτσι πως έχει γίνει. Στο έχω πει πάρα πολλές φορές αυτό. Δηλαδή προτιμώ να κάτσω να δω την ομάδα τηλεόραση ας πούμε, αλλά δεν. Γήπεδο πάω λίγες φορές. Άμα δεν πας στο γήπεδο να νιώσεις τον παλμό. Να πάρεις, έχω πάει και στο να γήπεδο να πάρεις το κλίμα φορές, της αλλά... Τούμπας. Είναι... Ναι. Το κλίμα της Τούμπας. Δεν και μ' αρέσει πλέον το κλίμα της. Βλέπεις καλύτερα το γήπεδο. Ούτε κερκίδα μ' αρέσει πλέον. Ούτε τίποτα. Δεν τον αρέσει. Δεν τον αρέσει. Τι να κάνουμε τώρα. Το γιο σου νέα, τον αρέσει. Τα νέα τα παιδιά. Το γιο σου τον αρέσει. Κοίταξε. Τα νέα τα παιδιά. Το γιο σου τον αρέσει. Απαντώ. Απάντα. Μάμα δεν με αφήσεις. Σαν τον κόκκινο δύο-τρεις ώρες. Αθανάρα. Αθανάρα. Να απαντήσω. Αθανάρα. Ναι. 12 φορές την διαρρώτηση. Κάτσε να ανάψω αλάρμ. Περιμένω να τελειώσει να απαντήσω εγώ. Λέγε. Θε να απαντήσω τώρα. Λοιπόν, όσο τα παιδιά και να θέλουμε να τα μπολιάσουμε με το μικρόβιο του ΠΑΟΚ. Έχουν αποκτήσει ποδοσφαιρική παιδεία, έχουν δει ευρωπαϊκά πρωταθλήματα γιατί τα ευρωπαϊκά τα πρωταθλήματα είναι μέσα στα σπίτια μας. Αποταγκαλοποιήθηκαν δηλαδή τα παιδιά. Ναι. Κατάλαβες, είναι πρόβλημα. Δηλαδή, δεν, δεν μπορώ τώρα το Χριστάκι να τον πάω να δει παραδείγματος χάρη Πλατανιάς ΠΑΟΚ όταν παίζει Ρεάλ Μαδρίτης, ξέρω εγώ, Λεγκανιές. Δεν ήταν καλάκι σαν και εσένα δηλαδή. Δεν είναι, όχι. Δηλαδή ο 50 ΠΑΟΚ μπροστά στους 20 δεν ήταν καλάκι. Ναι, είναι. Είναι.
Είναι. Είναι τα γκαλάκι. Είναι, λέμε τώρα, λέμε αλήθειες τώρα. Τι να κάνουμε. Δηλαδή, θα κάνουμε την αυτοκριτική μας σωστά. Τα γκαλάκι έναντι των νέων παιδιών. Βέβαια, από εκεί και πέρα δεν μπορώ να τον κρατήσω. Σε ένα παιχνίδι πάω Ολυμπιακός με τίποτα, θα πάει. Θέλει τον Ολυμπιακό να δει. Σε ένα, σε ένα παιχνίδι. Μεγάλη ομάδα, θέλει να δει. Ολυμπιακό, όχι, μεγάλη ομάδα είναι ο ΠΑΟΚ, δεν είναι Ολυμπιακός. Γιατί μην μπερδεύεσαι. Θέλω να σου πω ότι. Για το Καφρίλικι. Θέλω να σου πω, όχι για το Καφρίλικι. Βγάζει συναισθήματα το ποδόσφαιρο. Με τον Πλατανιά δεν μπορεί να βγάλει συνέστημα. Με τον Άρη βγάζει, με τον Ηρακλή βγάζει. Έτσι. Με τη Λάρισα βγάζει. Τον Ηρακλή τον ρίξατε, εντάξει. Γεράκι, εντάξει. Για τον Ηρακλή, για τον Ηρακλή, φταίει εσύ που έπεσε ο Ηρακλής. Εγώ γιατί. Βέβαια. Εσύ κάνεις τους παράγοντες του Ηρακλή. Εμένα λες. Τι έκανα παράγοντες. Δεν ξέρω, ψάξεις να βρεις. Τον Ολλανδό. Δεν ξέρω. Τον έκανα παράγοντες. Κάνεις παράγοντες. Κάνεις οπαδούς, κάνεις ραδιοφωνικούς παραγωγούς. Τελικά δεν κάνεις ένα γραφείο. Πας στο διάλογο να βγάλεις κανένα μεροκάματο. Συνοικιασίων. Συνοικιασίων θα κάνω. Διεκπαιρεώσουν γενικώς. Όπως έκανε ο Βέγκος να πούμε. Φωτογράφος ήταν. Μάνατζερ ήταν. Πυγμάχος ήταν. Όλα τα έκανε. Κάντα κι εσύ. Το κόκκινο τον βάλω μέσα. Ο Γρηγόρης. Ναι. Ο Γρηγόρης για μένα είναι ένα. Το γραφείο αυτό τι θες, θα είχε ο κόκκινο. Διευθυντής, ρε φίλε. Ρε φίλε, δηλαδή τι ρωτάς τώρα, ρε Κωστάκη τώρα. Τον υποτιμάς, αλλά κάνεις λάθος που τον υποτιμάς. Αυτός θα λέει ήταν 20 χρονών διευθυντής. Πρώτα απ' όλα ο Γρηγόρης. Εγώ τα κουβαλούσα κυβότη, αυτός ήταν διευθυντής. Ναι. Κατάλαβες τι. Εμένα μου αρέσει ο Γρηγόρης. Αλλά όχι μαζί σου. Σε εκπομπή. Τον προτιμώ μόνο του. Ναι. Τον ακούω μόνο όταν φεύγεις εσύ διακοπές, ναι. Και τον ακούω, μου αρέσει ο Γρηγόρης. Πραγματικά στο λέω, δεν σε κάνω πλάκα. Ναι. Αληθινή, ειλικρινά σου λέω. Όταν είσαι μαζί, είστε σαν τα σκυλιά να πούμε που δαγκάνονται, σαν εκείνα τα πετινάρια να πούμε. Ξεκινάς εσύ με τη, εκεί που πονάει, ας πούμε, με τη θρησκεία, με αυτά τον προσβάλλεις, τον κάνεις, τον ράνεις. Αυτός θέλει να σε καρφώσει, μπουνιά κρατιέται. Και είναι αυτό το συνέχεια το συνεχόμενο το στυλ, ας πούμε. Όχι, όταν, όταν όμως κάνει εκπομπές μόνος του, ναι. Δίνει πληροφορίες, ναι. Έχει ένα ρυθμό, ναι. Έχει μια ροή, ναι. Που εμένα εγώ την γουστάρω. Έχει καλή ροή, γρήγορη. Ναι. Δηλαδή θα τον προτιμούσα σε μια εκπομπή σόλο καριέρα. Σόλο. Ναι. Παρά μαζί σου. Τον έχεις φάει την καρδιά. Το λυπάσαι. Oh. Το στεναχωρεί. Απόλυτα, στεναχωριέμαι. Ναι. Και στεναχωριέμαι και σένα. Ναι. Γιατί και εσύ ανεβάζεις φυγμούς κάπου κάπου. Λέω καμιά μέρα θα ξεχαστεί κανένα από τις δυο. Θα πλακώ, θα παίξουν μπουνιές να πούμε, θα τους μαζεύουμε. Μια φορά πιαστήκαμε στην πάλη. Στην πάλη. Σας κατώ έσκασε κάτω. Η αλήθεια είναι ότι θες να τον δει μια φορά. Παλιά περισσότερο. Τώρα έχω ηρεμήσει. Περνάω και τώρα, ναι, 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 ναι. Τι να κάνουμε, έτσι είναι αυτά. Η ζωή, άλλα νέα. Η ζωή άλλα περνάει. Άλλα νέα. Δόξα τω Θεώ, μια χαρά. Υπάρχει τι γίνεται εκεί με τις πωλήσεις. Αγώνας μεγάλος. Ναι. Αγώνας μεγάλος. Μ' αρέσει αυτός ο αγώνας. Πώς πάνε οι πωλήσεις. Καλά πάνε, το παλεύουμε. Οι πόλεις πώς πάνε. Όλες οι πόλεις είναι σε ένα πάρα πολύ καλό επίπεδο, εκτός από τη Θεσσαλονίκη και δεν χρειάζεται να το ξανασυζητάμε. Ναι, για αυτή την πόλη. Όχι, δεν την γουστάρω, δεν γουστάρετε από μόνη της. Καταρχήν δεν την γουστάρετε εσείς. Οι ίδιοι Θεσσαλονίκοι. Βέβαια. Γιατί δεν την γουστάρω. Γιατί την έχετε. Μην ξαναλέμε πάλι τα ίδια, καταντήσουμε αηδία. Θεσσαλονίκη είναι αυτή. Αυτή η Θεσσαλονίκη. Εμένα δηλαδή, άμα πάμε, πού θες να πάμε τώρα. Θες να πάμε στο Αφγανιστάν. Ναι. Στο Τζικιστάν. Ναι. Τέτοια πόλη δεν θα δεις. Βρωμερή, τρισάθλια. Προσβάλλει τον δήμαρχο τώρα. Κύριος δήμαρχος. Κύριος δήμαρχος έχει γκέι και δεν έχει. Πώς το λένε, να πετάξουν ένα σκουπίδι. Σας έχουν φάει τα σκουπίδια. Τύφος θα σας πιάσει. Τύφος. Στο λέω εγώ. Τύφος και χολέρα θα σας πιάσει με τα σκουπίδια. Πήρε ένας από το κορδελιό της προάλλης, δεν ξέρω αν τον άκουσες. Λέει, παιδιά, κάντε κάτι, βρωμάει, λέει στο κορδελιό. Τι βρωμάει. Εδώ ανάβει τσιγάρο ρε στα Γιαννιτσά ο άλλος, ναι. Και ανατινάζεται το κορδελιό. Μιλάμε για τέτοια κατάσταση. Το μεθάνιο, το άλλο το υδρογόνο, τι μυρίζει, υγραέριο, μυρίζει πόλη, κάτι μυρίζει. Με το που μπαίνει Θεσσαλονίκη, σου έρχεται ένα υγραέριο, γκαζάκι. Θα ανάψει κανένα χριστιανό καμιά μέρα κανένα τσιγάρο, θα ανατιναχτείτε και όχι τίποτα άλλο, θα τα ρίξετε στους Τούρκους μετά. Ξέρεις γιατί οι Θεσσαλονικείς διαφημίζονται ότι έχουν μια ερωτική πόλη, μια ωραία πόλη. Παλιά. Ναι. Ξέρεις τι ωραία ρε, όταν ήμουνα 20 χρονών, πώς γουστάραμε να έρθουμε σε αυτή την πόλη. Να, δηλαδή και για μας ήταν ένα ολόκληρο ταξίδι τότε. Ναι. Για να περάσει τον αξιό, ναι. Ένας πήγαινε, ένας ερχότανε. Ναι, ναι, είχε ναι. Τούνελ, είχε τούνελ, λέω. Είχε γέφυρα. Το Πασόκ γίνανε. Λοιπόν, ναι. Να έρθουμε να ερχόμασταν τότε, βλέπαμε Χατζηπαναγή, βλέπαμε Τούμπα, ξέρω εγώ. Πηγαίναμε κάτω στην παραλία. Μύριζε δυόσμο, ρε φίλε, η Θεσσαλονίκη. Τώρα τι μυρίζει. Τώρα μυρίζει, ειδικά εκεί μπροστά που πας και τρέχεις. Τι να σε πω. Φιάφι μυρίζει. Ναι. Καταρχήν τα ποντίκια, δεν έχετε ποντίκια, ρε φίλε. Καταφέρατε και κάνατε να ψοφίζουν όλα τα ποντίκια. Κατσαρίδα η Θεσσαλονίκη δεν έχει. Πώς καταφέρατε και εξοδώσετε τις κατσαρίδες. Στο βάλε γραφείο μια μέλισσα πεταμένη έχει εδώ 4 μέρες. Την αντέξει ρε η μέλισσα.
Πάμε, λέει, να περπατήσουμε, λέει, στην καινούργια παραλία. Πάσε στην καινούργια παραλία. Περνάει εκείνο το λεωφορείο. Ποιο είναι που πάει και Καλαμαριά? Το 6. Έχει ένα μπουρί, μια τσιμινιέρα να πούμε. Είναι σαν τη Βιοχάλκο. Περνάει, σε κάνει κατράνι από κάτω μέχρι πάνω, ρε φίλε. Α, με εκείνα τα νερά. Ποια του Θερμαϊκού, τα πεντακάθαρα. Ναι. Τι να σε πω. Ήτανε να τα κάνει ο. Άμα ζούσε ο Κουστό και ερχόταν να κάνει ένα σκαφέ, θα είχε κάνει, ρε φίλε, μουσείο. Το οποίο ήταν για αξιοπραγματικά ζώα που κυκλοφορούν. Δηλαδή τέτοια ζώα δεν πιστεύω να κυκλοφορούν θαλάσσια μέσα σε κανένα άλλο λιμάνι. Ξέρεις ποια είναι η πλάκα? Τι να πω, ρε. Ότι πάνε και ψαρεύουν οι μαλάκες εκεί πέρα και βγάζουν κάτι τέρατα. Ένας έβγαλε ένα ψάρι με τρία κεφάλια. Τι τρία κεφάλια? Τι τρία κεφάλια? Το άλλο δεν το ξέρεις. Έπεσε ένα σκύλος μία φορά μέσα και έπεσε και ένα παιδί για να βγάλει το σκύλο. Ναι. Έμαθες τι έγινε. Πέθανε το παιδί. Το παιδί, ναι, πέθανε, συγχωρέθηκε να πούμε. Αλλά η ουσία ποια είναι? Ότι δεν υπήρχε κάποιος σε παραλία Θεσσαλονίκης, δεν υπήρχε ένας αβαγοσώστης. Δηλαδή είναι τραγικό αυτό. Έπεσε ένα παιδάκι μέσα, ποιος θα το σώσει? Τι τον νοιάζει τον άλλο? Είναι Θεσσαλονίκη αυτή. Ναι, αυτή. Αλλά gay parade έχουμε. Ναι, αφήνουν λεφτά, ρε. Σε παιδε. Παρακαλώ. Σε πειράζουν τα gay parade? Σε παρακαλώ. Από θρησκευτική απόψεω εσύ. Δεν με πειράζει, πειράζει κανένα, ρε φιλέ. Ναι. Θες να είσαι γκέι, θες να σου τον καρφώνουνε. Ναι. Τι με νοιάζει εμένα στο δικό μου τον καρφώνουνε. Άμα σου αρέσει εσένα, πάω πάσο. Ναι. Αλλά ρε φίλε, ναι, δεν μπορείς να βγαίνεις. Τι? Στη Θεσσαλονίκη έξω. Ναι. Έτσι. Ναι, ναι. Που δεν έχει απορριμματοφόρα. Που δεν έχει τέτοιο. Δεν πληρώνουν τους ανθρώπους. Λοιπόν, δηλαδή και να... τα παιδιά που δουλεύουν στα απορριμματοφόρα, αφού δεν τους πληρώνουν. Γιατί να μην τους πληρώσει ο Δήμος, δεν έχει λεφτά. Τα Γεωργόπουλος τα λεφτά. Ακόμα δεν ξαναμαζέψανε. Τι να μαζέψουν, να βγάλανε κάτι. Εσύ δεν πληρώνεις σκουπίδια κάθε μήνα? Πληρώνω. Δεν πληρώνεις? Πληρώνω. Γιατί να είναι απληρωτοί αυτοί? Τα κλέβουν, ξέρω. Πότε, πάλι? Πάλι. Ξανά, μανά. Πάλι. Αυτός λέμε ότι δεν κλέβει τώρα. Εντάξει, παιδί μου, κλείνει τις τρύπες των άλλων. Ποιες τρύπες, αυτές δεν είναι τρύπες. Εδώ την τρύπα του όζοντος, αν ήταν πάνω από τη Θεσσαλονίκη, θα την είχαν κλείσει με αυτά τα λεφτά. Νερό πληρώνετε? Πληρώνουμε. Τι σκάτα σας στέλνουμε νερό από την Αραβισό εμείς? Αραβισό. Βέβαια, μας έχετε στεγνώσει να πούμε. 4.500 κυβικά την ημέρα σας στέλνουμε νερό. Να πιείτε, να μην ψοφολογήσετε. Εγώ πάντως δεν πίνω νερό από τη Βρύση. Αυτό έλειπε να πιεις κιόλας. Ναι. Ούτε να λουστείς. Άμα πας και κάνεις έναν έλεγχο από κάτω. Το νερό Θεσσαλονίκης. Το νερό Θεσσαλονίκης. Τα κάθαρο είναι, ρε φίλε. Φρωμοκοπάει. Κοίταξε, ένα φίλο που είχα. Πα. Και όταν πας σε καμία καφετέρια, ναι, σου φέρουν ένα. Από αυτό που έχουν τα λουλούδια, σαν ανθόνερο. Σαν ναι, αυτό, ναι, ναι, ναι. Παρακαλώ, λέει. Λέω, ρε παιδιά, να πλύνεις τα πόδια στο φέρουν. Το νερό, δεν στο φέρουν για να το πιεις. Ένα εμφιαλωμένο, λέει. Έχει περάσει, λέει, από φίλτρο. Ναι. Δεν ξέρω από τι έχει περάσει. Βρωμάει. Ξέρεις ποιος κατάρρισε τελευταία φορά το αποχετευτικό της Θεσσαλονίκης, Ποιος? Ο Μέγας Αλέξανδρος, πρόσφατα. Εκείνος το καθάρισε. Εκείνος τελευταία φορά αυτός το καθάρισε μετά τέλος. Εκεί τι είχε σουλίνες τότε? Είχε σουλίνες, ναι. Το φέρανε από πάνω από το χορτιάτι. Πήγε ο Μέγας Αλέξανδρος. Πήγε ο Μέγας Αλέξανδρος, έφερε νερό εδώ πέρα, καθάρισε κιόλας, έφυγε ο άνθρωπος, από τότε και θα το καθαρίσετε. Γκρινιάζεται μετά. Φταίει ο Ολυμπιακός. Φταίει ο Ολυμπιακός μετά. Φταίνει οι Τούρκοι μετά από την άλλη πλευρά. Ναι. Αυτά είναι. Συμφωνείς, ρε Σιγάνη, για πέντε λεπτά. Σε πολλά, πολλά από αυτά που ναι, λέτε, συμφωνώ. Εγώ, δηλαδή. Ναι. Έχουν λογική, εννοείται. Σοβαρά. Εννοείται, τι. Σε πολλά από αυτά τα πράγματα. Για την παραλία, όλα αυτά. Πρέπει να κάνουμε την αυτοκριτική μας κάποια στιγμή. Τι παραλία, ρε, τι έχει παραλία. Τι, έχει, τι δεν έχει. Τι ωραίο έχει παραλία, για πες μου. Καταρχήν τα gay bar 13.000 ευρώ. Από 10 πάλι ευρώ, από 10 ευρώ να αφήσουν, ρε, πλάκα κάνεις. Και τι, και που τα αφήσανε, πού είναι, έχεις σκουπίδια? Έχω σκουπίδια. Τότε που στο διάλογο πήγαν τα λεφτά, πήγανε το gay bar 8. Γιατί πήγανε, φάγανε, ήπιανε, φάγανε εκεί κάτω στην παραλία. Ήπιανε. Τι φάγανε εκεί, ήπιανε. Πήγανε, φάγανε, ήπιανε στον τωρέ. Πάλι φάγανε. Φάγανε, ήπιανε. Κάθε μέρα τρώγανε αυτοί. Αυτοί βλέπουν και θέατρο. Αυτοί τρώνε σκυλοτροφή, να πούμε. Από τα Λίτλ παίρνανε σκυλοτροφές και τρώγανε. Σιγά να μην σε αφήσουν λεφτά στη Θεσσαλονίκη. Πώς που υπάρχουν εκεί οι ομοφυλόφιλοι. Ναι. Γιατί 7 δισεκατομμύρια κοπρόσκυλα που είμαστε σε αυτή τη γη, άμα ήταν και αυτοί φυσιολογικοί, θα ήμασταν όλοι. Ναι, άνθρωπε μου καλέ. Εγώ με τους ανθρώπους, έχω και φίλους και γνωστούς οι οποίοι άνθρωποι είναι ομοφυλόφιλοι. Ναι. Δεν έχω κανένα πρόβλημα με αυτούς. 2-3 παίκτες στον ΠΑΟΚ είχατε τέτοιους. Είχαμε. Ναι. Μίλες ονόματα. Ναι. Λοιπόν. Δεν έχω τίποτα με τους ανθρώπους. Είναι καλοί στη δουλειά τους, είναι, ξέρω εγώ, ναι, καλοσυνάτη. Είναι άνθρωποι κι αυτοί. Δεν είναι κάτι τέτοιο. Αλλά μου τις πάει. Ναι. Μου τις πάει το γεγονός. Ποιο? Ναι. Ότι πάνε το διαφορετικό να το κάνουν πρότυπο. Όχι, μπορεί όλη δεξιά αυτό λέτε. Όχι, δεν είναι θέμα. Δεν είναι θέμα δεξιό. Δεν είναι θέμα δεξιό. Γιατί
Αν διαπαιδαγωγήσει. Άκου λίγο, ρε. Να διαμαρτύρεται, ρε. Για τους άμα διαπαιδαγωγήσει. Κανένα αριστερό δεν διαμαρτύρεται. Ρε στη Θεσσαλονίκη αυτή την πόλη. Ναι. Τη χριστιανική, τη δεξιά. Χριστιανική. Ναι. Γιατί μπορεί να περπατήσει τώρα ομοφυλόφιλο. Στη γειτονιά σου μπορεί να περπατήσει ομοφυλόφιλο. Μόνο του να πάει. Τι απάθει. Τι απάθει. Καμάκι θα τον κάνω. Τι θα καμάκι θα τον κάνω. Πλάκα κάνει. Άσερε. Οι κλέφτες ξέρω να κυκλοφορούν στη Θεσσαλονίκη. Κυλοποδίτες. Τεμπέληδες. Τώρα δεν υπάρχουν. Οι ομοφυλόφιλοι στη Θεσσαλονίκη δεν υπάρχουν κλέφτες. Δεν υπάρχουν κλέφτες. Ε. Τρία σωματεία τα διαλύσαν τρεις φορές, τέσσερις. Δεν έχει σημασία αυτό. Άσερε ρε, τώρα δεν υπάρχουν κλέφτες. Θεσσαλονίκη ήταν αυτή. Όχι ρε, από άλλη πόλη. Που πού ήταν. Ήταν από τον πύργο της Ιλίας. Τέλος πάντων, κακοί γίναμε σήμερα. Δεν χρειάζεται να γίνουμε κακοί. Η Θεσσαλονίκη είναι η αγαπημένη μου πόλη. Μαζί με την Καβάλα. Νομίζω ότι Θεσσαλονίκη, Θεσσαλονίκη, Καβάλα και Βόλος είναι τρεις πόλεις τις οποίες έχω μέσα στην ψυχή μου και είναι σαν αδερφές. Έχουν πολλά κοινά σημεία μεταξύ τους. Τις αγαπάω υπερβολικά. Θλίβομαι για αυτή τη Θεσσαλονίκη όταν τη βλέπω σε αυτό το πράγμα. Ναι. Γιατί όλη η Μακεδονία, ο Κοζανίτης, ο Δραμηνός, ο Σεραίος, τη Θεσσαλονίκη την έχει πολύ ψηλά. Ποιος, ο Κοζανίτης? Όχι. Βέβαια. Τέτοια σχήμια που έχει η Κοζάνη, τέτοια σχήμια που έχει η Σέρες. Τέτοια ασχήμια που έχει δράμα. Δηλαδή με συγχωρείς πολύ. Τι, η Τούμπα δεν έχει ασχήμια. Τι ασχήμια έχει Τούμπα, ρε. Δηλαδή, άμα σε βάλω ένα σειρματόπλεγμα γύρω-γύρω από την Τούμπα και δεν σε αφήσω να αναπνεύσεις λίγο ιόδιο που λέει ο λόγος. Γιατί ιόδιο έχεις να μυρίσεις στη Θεσσαλονίκη πάνω από 300 χρόνια. Έχω σεξ. Λοιπόν, σου έχω... σεξου έχεις. Έχω... Ποιος εγώ είναι στο σεξου, ρε. Τι? Πας ίσω σε ίσω. Δεν πάω γιατί με κλέψατε. Πού να πάω. Άρα πάει στο διάλογο και το ξέρει σου δηλαδή με λίγα λόγια. Να τα λέμε πως είναι σήμερα. Νέος πήγαινα στο σεξ. Α, να μπράβο. Πήγες γιατί τίναζε την αχλαδιά. Τι να κάνω. Πόσο καιρό έχεις την τίναξει την αχλαδιά. Από τότε έχεις την τίναξει. Τέλος πάντων. Λοιπόν, έχεις εξού που δεν πας. Ναι. Έχεις μια παραλία να την κάνεις. Ναι. Λοιπόν, και έχεις και μια τούμπα. Ναι. Άμα εγώ σε βάλω σειρματόπλεγμα γύρω-γύρω από την τούμπα, πόσο καιρό θα ζήσεις σε αυτή την τούμπα. Εγώ. Ναι. Βγάλω και τον ΠΑΟΚ από μέσα. Α, και χωρίς ΠΑΟΚ. Και χωρίς ΠΑΟΚ. Δεν ζω. Δεν ζεις. Δεν ζω. Άρα θα σε πιάσει κατάθλιψη. Θα με πιάσει. Θα σε πιάσει κατάθλιψη. Να μην μπορώ να πάω βουνό, να μην μπορώ να πάω θάλασσα. Ναι. Δηλαδή χίλια μέτρα πάνω, χίλια μέτρα κάτω. Χίλια μέτρα κάτω. Τι θα κάνεις. Ναι, ρε φίλε. Με στα ντουβάρια. Σειρματόπλεγμα, ε. Άσε που εκεί έχετε κάτι κοπρόσκυλα να πούμε. Όποτε καθίζεις να πιεις ένα καφέ και το κατουράνε τα τραπέζια. Βάζουν στίγμα εκεί μάλλον. Το χειρότερο που έχει η Θεσσαλονίκη είναι πας να φας ένα εστιατόριο. Ναι. Εγώ πήγα χθες, όχι χθες, τι μέρα σήμερα, Παρασκευή, ναι. Πέμπτη. Χθες. Σάββατο είναι σήμερα. Χθες. Πέμπτη. Πες ότι είμαι. Ναι. Καλά ότι... Πήγα ναι. Να κάνω ένα επαγγελματικό ραντεβού. Εγώ πάλι. Ο Γρόλιος, ένας άλλος νομικός. Επαγγελματικό ραντεβού με το Γρόλιο πήγες να κάνεις. Ναι, κατάλαβα. Ναι. Επαγγελματικό ραντεβού εγώ ο Γρόλιος, ο Φλόκας ο δικηγόρος και ένας ακόμα... Όλα τα καλά παιδιά είσαι. Και ένας επιχειρηματίας. Μάλιστα. Πόσες φορές μας σταματήσαν. Ήρθαν τσιγκάνες, ήρθαν γύφτοι, ήρθαν κομμένα χέρια, ήρθαν μαύροι, ήρθαν άσπροι, ήρθαν κίτρινοι. Άλλοι δεν ήρθανε. Μας τρελάνανε, ρε. Κάθε 10 λεπτά. Εσύ έδινες. Τι να δώσω εγώ. Ξέρω, τον οβολό σου. Κοίταξε, ρε, να σου πω κάτι. Γιατί να εσύ δώσω. Όταν βγαίνεις στη Θεσσαλονίκη. Ναι. Λοιπόν, πρόσεξε τώρα. Πρόσεξε. Να πιεις καφέ στο Ελέκτρα Παλά. Ναι, πάνε στο Ελέκτρα Παλά. Πάρε και μια τσάντα μαζί σου, ρε. Τι κάνω τσάντα. Πάρε μια τσάντα μακαρόνια. Όποιος έρχεται αντί να το δίνεις ένα ευρώ. Ρε αντί να το δίνεις ένα ευρώ. Ρε αντί να το δίνεις ένα ευρώ. Δώσε ένα πακέτο μακαρόνια. Εσύ στο διάλογο να το δώσω. Εγώ άμα με έχει δώσει κανένα τίποτα. Δεν πάρε στο διάλογο. Πώς σας έχουν δώσει ρε φίλε. Κάθε 10 λεπτά. Κάθε ρε φίλε. Πάρε και εσύ μπάρμπα. Δηλαδή δεν σε έχουν δώσει. Και πάρε κομπολό. Δεν σε έχει δώσει ο κόσμος ένα πράγματα. Τι με έχει δώσει κόσμος. Δεν σε έχει δώσει ο κόσμος ένα πράγματα. Με έχει δώσει και έχω δώσει. Αυτό λέμε, ρε φίλε. Σου έχει δώσει ακροαματικότητα. Βεβαίως. Του έχει δώσει ενημέρωση, του έχει δώσει γέλιο. Συναγωγία, ωραία κτλ. Ήρθε ο ανθρωπάκος, σου λέει πεινάω, ρε φίλε. Αυτό δεν με δώσει εμένα. Δεν έχει να σε δώσει τώρα, θα σε δώσει άλλη φορά. Τι. Ακροαματικότητα, θα σε ακούει. Από το ραδιάκι του στο σπίτι, λέει, άμα έχει ράδιο. Πεινάω, Ναι. Πούλα καρπούζια μετά, μπορεί να δώσει ένα καρπουζάκι να φας. Ναι. Γιατί όχι. Να μαζέψει λοιπόν. Εμένα με σταματάει μια φορά ένα. Παιδάκι να πούμε, ξέρω εγώ. Σε ένα Πακιστανό δίνω μόνο, στον τζάμπο τη στροφή, γίναμε φίλοι. Ναι. Πήγαινα την κόρη. Τρελώσανε γι' αυτό για να το δίνει λεφτά. Πήγαινα την κόρη μου στο σχολείο τότε, ναι, που είχε πάει στο χέρι, δεν πήγαινε με το σχολικό. Κάθε πρωί τον έδινα ένα ευρώ και με καθάριζε το τζάμι. Ναι. Και πιάναμε κουβέντα. Ναι. Και κορνάρανε από πίσω. Μπι, μπι, σε ήξερε αυτό ότι είσαι ο Ραπτόπουλος. Όχι. Γι' αυτό σε συμπάθησε. Άμα σε ήξερε ποιο είσαι. Μόνο σε αυτόν έδινα. Δεν θα σε ζήγωνε καταρχήν. Μόνο σε αυτόν έδινα. Ναι. Αυτό είναι. Μόνο σε αυτόν έδινα. Άμα δεις κανένα μουσάτο όμως. Μουσάτο το ματίζω, δε. Μουσάτο. Καλά, αξίριστο. 65 μουσάτο. Όπω φίλε. Με τετράγωνο μουσί.
Με Μαρσέλα. Πόπο, φίλε. Ψήφισε Πασόκ. Δευτέρα. Δεν κάτσε, ρε, φίλε. Δεν γιατί... έχουν καλή Δευτέρα. Κάτσε, ρε, δεν τραβάει από κάτω το Κόρτομπα. Να έχουν κάνει απόλο με 110 άλογα 900 χιλιάδες. Γιατί το κατηγορείς τον Ανθρωπάκο. Αυτό επί Πασόκ έκανε λεφτά, ρε, φίλε. Κάτσε, ρε, φίλε. Κάτσε, ρε, φίλε. Επειδή δεν έβγαλε εσύ λεφτά και έβγαλε ο Μουσάτος τον κατηγορείς. Είσαι λάθος αυτό. Κατηγορώ τον Μουσάτο που έφτασε 65. Ναι. Του κόψαν τη σύνταξη από 1.800-900 ευρώ, 1.000 ευρώ. Λοιπόν, και αρχίζει και βρίζει. Αφού έτσι έμαθε. Ναι. Εσένα, άμα σε μάθαινα με 2.000 ευρώ μισθό στο Μετρόπολης και στο έκανα 500 ευρώ, δεν θα γάβγιζες. Όχι. Δεν θα γάβγιζες. Δεν θα γάβγιζες. Θα μπουκάριζες μέσα να πούμε σαν το F16 με στον Ανδρώνη. Θα τον έπαιρνες μαζί παραμάζευμα. Όχι, ρε, τι λες. Τι είπα. Σου κάνει ο Ανδρώνης εσένα από αύριο 500 ευρώ σου πήρα αυτό που λέει αυτά είναι. Ξέρεις τι έχει να γίνει. Τίποτα δεν έγινε. Έχεις δει τους δίδυμους πύργους που πέσανε. Σοπαρέ. Έτσι θα πέσει το ραδιομέγαρο εδώ. Κρύψε εδώ λίγο. Γιατί. Έκανα. Το θλασούλα είπα. Θλασούλα. Λοιπόν, για τι λες για όλα αυτά. Για ποιο απέσμο, ποιο απέσμο. Τι είναι αυτό το γουρσούζι, ήρθε εδώ από τα Γιαννιτσά τώρα. Τα Γιαννιτσά δεν τα ξέρει ο Χάρτης, τα πούμε. Ο Χάρτης δεν τα ξέρει. Τι τα ξέρει. Ποιος είναι ο μεγαλύτερος Γιαννιτσότης όλων των εποχών. Ποιος είναι ο μεγαλύτερος Γιαννιτσότης όλων των εποχών. Ο Τσαλκιτζής. Ο Τσαλκιτζής, ρε Χαϊβάρη. Ο Μέγας Αλέξανδρος, βλάχο. Γιατί από τα Γιαννιτσά. Από πού ήταν ο Μέγας Αλέξανδρος. Ποιος Καφιανός, ρε φίλε. Πρωτεύουσα της Μακεδονίας, Υπέλα. Μεγαλύτερος Έλληνας όλων των εποχών, Μέγας Αλέξανδρος. Που το θέλουν οι Θεσσαλονικείς. Λοιπόν, οι Θεσσαλονικείς που λένε Μέγας Αλέξανδρος. Οι αδερφοί του Θεσσαλονίκη και τα λοιπά ήταν Γιαννιτσότης. Φίλιππος Γιαννιτσότης. Βέβαια, ρε φίλε. Σοβαρά. Ναι, ρε, βέβαια. Γιάννη Γιαννιτσιώτης ήταν ο Μεγαλέξανδρος. Βέβαια. Ναι, Γιαννιτσιώτης ήταν. Βέβαια, με Γιαννιτσιώτης. Το λίκνο του πολιτισμού. Πέλα, από τις πιο πλουσιότερες πόλεις όλων των εποχών. Τι παράγεται. Η πιο πλούσια πρωτεύουσα. Τι θέλεις. Τι παράγεται. Πες κάτι που θέλεις. Που θέλεις. Τι παράγεται, ρε παιδί μου. Ό,τι μπορείς να φανταστείς από ζαζαβατικό, ζαζαβατικό, φρούτο ό,τι θέλεις, ό,τι γουστάρεις από φρούτο. Ζωικά λείπει και τέτοια. Τι ζωικά λείπει, γουρούνια, γελάδες υπάρχουν. Έχετε. Στο Πάικο επάνω, ναι. Αψηλά, ναι. Να φας αγριογούρουνο, στα κάρβουνα, έφαγες. Έφαγες, το μιλότοπο, σκάσε, ναι. Μην με κοιτάς. Πήγε, σαν την αγελάδα που κοιτάει το τρένο που περνάει τον κάμπο. Ναι, με το Χριστίδη, έφαγες. Ναι, λοιπόν, κυνήγι. Έχει τα πάντα ό,τι θέλεις. Θες να πεις ψάρι. Ψάρι. Ό,τι θες ψάρι. Βεβαίως, ψάρι, λουδίας. Α, λουδίας. Γρυβαδάκι. Ποταμόψαρο. Ποταμόψαρο. Βέβαια, οι Γιαννιτσότες επειδή είναι και καλομαθημένοι στο ψάρι, κάθε μέρα 14 με 15 φορτηγάκια αλωνίζουν τις ψαρόσκαλες και φέρουν φρέσκο ψάρι στα Γιαννιτσά. Σόπα, ρε. Βεβαίως. Δηλαδή, εγώ μπορεί να φάω καλό ψάρι στα Γιαννιτσά. Βεβαίως, σε ψαροταβέρνα αλφα κλάς. Εδώ βέβαια στη Θεσσαλονίκη υπάρχουν κάποιες ψαροταβέρνες οι οποίες είναι καλύτερες των Βαλκανίων. Για να μην πω της Ευρώπης. Έλα. Και από νησιά και από οτιδήποτε. Α, ναι. Και σε τιμές και σε ποιότητα και σε όλα. Ναι. Αλλά και εμείς εκεί δεν πάμε πίσω. Σοβαρά μιλάς. Ήρθες, έφαγες στα Γιαννιτσά, είδες πως είναι. Ψάρι δεν έφαγα. Θα πάμε μαζί να φάμε και ψαράκι ό,τι κουστάρεις. Ναι. Αν και εσύ το ψάρι είσαι. Δυσανεκτικός. Ναι. Πήγαμε στην Ουρανόπολη να φάμε ψάρι, ακούπα μακ. Πάμε, παραγγέλνει, δεν ήξερε τι να παραγγείλει. Του λέει: άλλο, σα φέρω, λέει μια συναγρίδα. Τη είχε πει: α, μάλλον, είπαμε να φάμε μια συναγρίδα και θα μα φάει συναγρίδα. Άρχισε εκεί πέρα, δεν μπορούσε να χωνέψει, ήπια μια σόδα, ήπια δυο σόδε. Τελικά το λέω: φέρνω ένα βαρέλι σόδα εδώ να χωνέψει. Μετά άρχισε, ρευότανε. Αυτό ήταν κατά τι 9.30 ώρα. Κατά τι 2 η ώρα χώνεψε. Τώρα λέει: να κοιμηθώ. Τι το έφαγε εκείνο το ψάρι, ρε, και μα έφαγε. Άστο να πάει στο διάλο. Φάει και την πριζόλα σου, ναι. Το γύρο σου, ναι, το λουκάνικό σου που είσαι μαθημένος. Άστο γρυβαδάκι το τέτοιο το ζαργό να ζει. 2.40 χτύπησε η χοληστερίνη. Τι 2.40. Τι να σε κάνω, ρε φίλε. Πηγαίνω, βλέπω διαφημίσεις Ραπτόπουλο, σουβλατζίδικο, η ωραία Ελένη. Λέω, α, έκλεισε καινούριο χορηγό. Πάει επόμενος, μπουγάτσα λέει, τυρόπιτα και πενιρλί. Πάει από αυτούς όλους, άμα τους γυρνάς. Από κάτι να τσιμπολογάς, ρε φίλε. Η χοριστερή σου θα έπρεπε να είναι 1.200. Σωστό. Έτσι, ναι, δεν, ναι, είναι. 2.40 καλά είναι. 2.40 είναι καλά. Δεν έχεις ακόμα για έφραγμα. Η αρτηρία δεν βούλωσε ακόμα καλά. Όχι, ρε, τι τρελό. Αθωρηματικό δείχτη πόσο έχεις. Τι είναι αυτός, λέει. Αθωρηματικό δείχτη. Ο αθωρηματικός δείχτης είναι ο μέσος όρος, ο οποίος αυτό είναι το σημαντικότερο. Θυροειδή. Όχι θυροειδή, ρε. Αθωρηματικός δείχτης. Παίρνεις την καλή και την κακή χοληστερίνη, τη διαιρείς. Και βλέπεις στο μέσο όρο σε τι κατάσταση ναι, είναι η αρτηρία σου. Ναι, τι ναι. 100, δεν υπάρχει νούμερο 100 σε αυτό. Και σου βγάζει ένα μέσο όριο. Αν αυτό το όριο είναι πάνω από τη βάση, σου λέει αυτή τη στιγμή η καρδιά σου μέσα κρατάει λίπος. Ναι. Εντάξει, αυτό. Α, να το πεις την επόμενη φορά στο. Τα έκανα όλα. Πες αθυρωματικό δείχτη βγάλεμε να ξέρω που βρίσκομαι. Βρίσκα τον προστάτη πήγα να δω για να μην. Το φοβάσαι προστάτη, ρε. Γιατί, τι το φοβάσαι τον προστάτη. Γιατί χρησιμοποιείς προστάτη σε αυτή την ηλικία.
Αφού μόνο Κατουρά. Τι το θε το προστάτη. Εσύ το προστάτη. Άμα Κατουρά μόνο μακραίνει ο προστάτη. Ανεβαίνει. Ρε Κατουρά καλά. Τώρα πια ναι. Τελείω. Θυμάσαι που σε ζήλευε. Κατουρά, με έλεγε. Χαρά αυτό, μόλι κατουρούσα εγώ. Χαρά ο Ραπτόπουλο. Θυμάσαι. Άσχημο πράγμα να μην μπορεί να κατουρήσει, φίλε. Στα έλεγα, εγώ δεν μ' άκουγε. Όλα άσχημα είναι να μην μπορεί να κάνει κάτι. Ναι, γι' αυτό λέμε ο Θεό τα πάντα εσομφία επί είσαι. Σομφία. Εσομφία. Δηλαδή όλα τα έκανε με σοφία. Ο οργανισμό του ανθρώπου είναι το τελειότερο εξάρτημα που έχει φτιαχτεί στη φύση. Πάψε. Δηλαδή, φαντάζω, λειτουργούν τα μάτια, η όραση, η ακοή, η αφή, τα πάντα. Είναι μια τέλεια βιομηχανία το σώμα μας. Ναι. Μέχρι πότε όμως. Εσένα, ο κατασκευαστής σου, ρε αγόρι μου, σε έφτιαξε για να ζήσεις 100 χρονών. Ναι. Εντάξει, λοιπόν, πας πλακώνεσαι στα τσίπουρα, στα ξυγκιά κτλ. Και ξαφνικά πεθαίνεις στα 70. Ναι. Φταίει ο Θεός. Όχι. Εμένα με έκανε Fiat 128. Πάω, τρέχω στα βουνά, στα λαγκάδια. Δεν τρώω λίπη, δεν τρώω έλαια. Στα 55 βγάζω το βρικόλακα. Ναι. Έτσι με έφτιαξε ο Θεός να είμαι στα 58. Κακός ο Θεός. Κατάλαβες. Ναι, βλέπεις τον άλλον τον φίλο σου, κάθεται, πίνει ένα βαρέλι ουίσκι. Ναι. Δεν παθαίνει τίποτα. Ναι. Εσύ πέρασες από εκεί, σε μίλησε, μύρισες το ουίσκι από την αναπνοή του, λιποθύμησες γιατί μέθησες. Ναι. Τι να σε κάνω, ρε φίλε. Ναι. Έτσι είσαι φτιαγμένος δηλαδή. Ναι, δεν είμαστε ίδιοι. Θες να δεν πεις, είμαστε ναι, ίδιοι. Ναι. Πώς έλεγε ο Παπαγιανόπουλος, ποια τέλα. Λογιών, λογιών με ζέλ. Τελειώσαμε. Ναι, απλά είναι τα πράγματα. Ναι. Συμφωνούμε. Γιάννη, είσαι μικρότερο σε ηλικία, δεν ξέρω. Σοφά πράγματα λέει ο. Εννοείται, κάθομαι, παρακολουθώ εδώ πέρα. Τον Άρη, πώς το βλέπεις, Γιάννη, τον Άρη. Τον Άρη. Ναι. Δύσκολα. Δύσκολα το βλέπεις. Τώρα με τον μπάσκετ, με τις νέες εξελίξεις. Ναι. Δύσκολα. Ε, κάνα ναβάντα. Οι Αριανοί κάνα ναβάντα. Δικαιώνεσαι πανηγυρικά, εγώ αυτό το λέω. Κοίταξε, ο Λάσκαρης, Λάσκαρης όμως κράτησε τον Άρη σε ένα επίπεδο, έτσι. Ναι, τον κατέστρεψε όμως τώρα. Εντάξει. Τον κράτησε. Μπορεί να προσωρινό ρε Κώστα. Τον άφησε ένα εκατομμύριο. Φέση, Κώστα, Λάσκαρης... μπορεί να είναι προσωρινό ρε. Τι προσωρινό είναι. Τι ο Λάσκαρης είναι. Έχει λεφτά, έχει εμβέλεια. Η CIA το ψάχνει. Τι, CIA. Τι πλάκα κάνεις. Το περίεργο θα ήταν να μην τον έβγαινε η CIA. Ο Κιμ Φίλμπι το ψάχνει. Ποιο? Ο Κιμ Φίλμπι. Ποιο είναι αυτό ο Φίλμπι. Τι ψάξε βρε Κιμ Φίλμπι να δει ποιο είναι ο Κιμ Φίλμπι. Δηλαδή, άμα πατήσω Κιμ Φίλμπι. Το ξέρουν οι Αριανοί τον Κιμ Φίλμπι. Τον Κιμ Φίλμπι, ξέρει πόσοι Κιμ Φίλμπι δεν περάσαν από τον άλλο. Τι είναι ο Κιμ Φίλμπι, ρε. Δηλαδή, ήταν καλύτερο από τον Σαουρίδη αυτό. Ο Κιμ Φίλμπι. Ναι. 10 Σαουρίδιδε ήταν. Τι λέει, ρε φίλε. Φίλμπι. Κάτσε στο βγάλω εγώ. Κιμ Φίλμπι. Τα μάθω κόκκινο αυτά. Κάτσε μισό λεπτό να δω. Καταρχήν δεν έχει πει μηνύματα να μα στέλνει ο κόσμο. Κιμ Φίλμπι Wikipedia. Όπω ρε φίλε, αυτό είναι του FBI νομίζω. Μισό λεπτό. Πέθανε αυτό. Ο Κιμ Φίλμπι, πλήρε όνομα Χάρλοντ Έντριαν Ράσελ Φίλμπι. Πω, τι φάτσα είναι αυτή, ρε φίλε. Ιανουάριο του 12, Μάιο του 88 ήταν Άγγλο διπλωμάτη καριέρα που κέρδισε τη φήμη του κυρίω ω μεγαλύτερο κατάσκοπο του 20ου αιώνα. Όχι, ρε φίλε. Λόγω τη δράση του υπέρ τη Σοβιετική Ένωση στην προπολεμική και πολεμική περίοδο. Αλλά κυρίω στην περίοδο του Φυσικού Πολέμου. Είναι γνωστό και με τον τίτλο Τρίτο Άνθρωπο. Επειδή κατά τις έρευνες. Ο γιατί... τρίτος άνθρωπος. Αυτό θέλουν στον Άρη. Ρε. Τι ψάχνουν να βρουν αυτοί οι επένδυτοι. Μα πάρω τον Κιμ Φίλμπι, σωθήκανε, τελείωσε. Επειδή κατά τις έρευνες για την ανακάλυψη του δικτύου του, αφού εντοπίστηκαν οι δύο συνεργάτες του, ο ίδιος κατάφερε να ξεφεύγει για σημαντικό διάστημα. Ενώ ξέφευγε. Ήταν γνωστό. Όχι, ο Κόντις ήταν ο Κιμ Φίλμπι. Ο Κόντις ή ο Ζαχουδάνης. Και ο Ζαχουδάνης και ο Κόντις. Ναι, Κιμ Φίλμπι. Πόσοι Κιμ Φίλμπι πέρασαν από τον Άρη, ρε. Γέννηση στην Αμπάλα. Και πέθανε στη Μόσχα. Πέθανε. Από έμπνευμα του μυοκαρδίου. Και αυτό σαν και σένα 240 χοληστερίνη είχε τα τίναξε τα πέταλα. Πότε πέθανε? Το 88, το 12 γεννήθηκε. Ρε φίλε. Πολύ νέος πέθανε. 76. 76 χρόνο, τίποτα ρε. Παιδάκι ρε φίλε. Παιδάκι είναι 76. Ο Κιμ Φίλμπι έχει κάνει να τον ψάχνει η μισή γη. Με το Θεό τα έβαλε. Με το διάβολο τα έβαλε. Με τον άλλον πώς το λένε. Με τον Κένετι τα έβαλε. Με τον άλλον πώς το λέγανε τον Ρώσο ρε. Το Ρώσο τον ηγέτη να πούμε. Κορπατσόφ. Τον Κορπατσό. Τα έβαλε με τον Κορπατσόφ, ρε φίλε. Και πέθανε στα 1988. Κρίμα, ρε. Η Έγινα λέει. Η Βεργίνα είναι η πρώτη πρωτεύουσα της Μακεδονίας. Συμφωνώ απολύτως. Ε? Τα θέρετρα ήταν εκεί. Ποια θέρετρα. Τα θέρετρα. Θέρετρο. Θέρετρα. Τον Άρη πώς το βλέπεις. Ποιον Άρη. Τον Άρη. Δεν βλέπω κανέναν Άρη εγώ. Δεν βλέπεις κανέναν Άρη. Βλέπω όμως τον Καρυπίδη. Για πες μου. Ο Καρυπίδης. Ναι. Του χρόνου. Ναι. Θα φάει πολύ φακί. Πολύ φασόλι, πολύ γενικά θα φάει. Γιατί? Ναι, έχει απόθεμα στις αποθήκες. Σοβαρά μιλάς. Το ψάχνουν εκεί στις αίρες ακόμα να το βρούνε. Στις αίρες. Ναι. Ο μπαμπάς του Βρίζα το ψάχνει. Με τα κτηνίδια. Με τα κτηνίδια. Ψιλοπράγματα είναι αυτά. Τι? Έχει κόψει.
Σαν χλαμάρες τώρα. Λες. Τε καλά τώρα, τα εκτενίδια. Τσιγκουνιές. Κοίταξε, να σου πω κάτι για τον Καρυπίδη. Να μιλήσουμε λίγο σοβαρά. Ο Μυροφόνητος δεν υπέγραψε. Να μιλήσουμε λίγο σοβαρά. Ναι. Νομίζω ότι ο Άρης και σε αυτή την κατάσταση που είναι, το τραγικό είναι ότι δεν έχει ανθρώπους να τον σηκώσουν μέσα από την ομάδα όπως είχε ο ΠΑΟΚ. Και αυτό πληρώνει η ομάδα αυτή τη στιγμή. Γιατί αν είχε ανθρώπους σαν τον Ζαγοράκη που χωρίς δικά τους λεφτά θα μπορούσαν το καράβι να το πάνε 4-5 χρόνια, ο Άρης δεν θα υπέφερε έτσι. Ο Άρης πληρώνει ότι δεν έχει ανθρώπους δικούς του, δεν βασίζεται κανένας κανέναν, δίνουν χειραψία να μεταξύ τους και κοιτάνε τα δάχτυλά τους άμα λείπουν, ναι, τα δαχτυλίδια τους κτλ. Και, ναι, και αυτό είναι το τραγικό. Εγώ τον Άρη. Δεν καλοί ανθρώποι λες. Έτσι δείχνουν μεταξύ τους. Ναι. Εγώ χαιρετιέμαι με αυτούς. Έχω φίλους. Έχω κολλητούς. Να πούμε περαστικά στον Ψηφίδη το Γιάννη. Βεβαίως. Την έχει δύσκολα βέβαια. Βεβαίως. Αρκετά δύσκολα θα έλεγα. Ναι. Εγώ ελπίζω στο καλό DNA της οικογένειας. Είναι γερά σκαριά. Έτσι. Τραβάνε 96-97 χρόνια ο καθένας. Εντάξει. Και ελπίζω για αυτό το λόγο. Ιδεάλλως θα ήμουν πολύ έτσι. Πώς θα το πω, ρε παιδί μου. Εμείς ευχόμαστε για όλους τους ανθρώπους, ναι, να είναι καλά, ρε φίλε. Να είναι καλά. Να, ναι, περνάνε καλά. 73 είναι ο ψηφίδης. Εντάξει, είναι νέος, ρε φίλε. Παιδάκι είναι για τα δεδομένα. Παιδάκι. Βέβαια, για την ίδια. Για να σου πω κάτι. Ναι. Ένας άνθρωπος ο οποίος δεν τον έχει χτυπήσει κάποια βαριά ασθένεια και πιάνει τα 70 με 75 και διατηρείται σε μια κατάσταση καλή. Ψηφίδης πέρασε βρικόλακα, πέρασε εμφράγματα. Άμα πέρασε, άμα πέρασε, είχε μια πρίκα δηλαδή τέτοια βεβαρημένη, εντάξει. Και ήταν και στο ρούφα τράβα. Άμα ήταν, ναι, ρούφα τράβα, εντάξει. Δεν πρόσεξε. Άμα δεν προσέξει. Κοίταξε, Κωστή, εμείς, άσε το βάση κατασκευαστή που λέγαμε. Εάν προσέξουμε από 45 μέχρι 55 και δεν κολλήσουμε κάτι. Βρικόλακα. Κάνα βρικόλακα, κάνα δεινόσαυρο κτλ. Θα έχουμε καλή πρίκα για τα γεράματά μας. Άμα βγάλουμε κανένα κουσούρι εκεί πέρα μέσα, δεν φτιάχνει μετά το αμάξωμα. Λες. Ναι. Γιάννη, τι λες. Πώς μας βλέπεις εμάς. Τώρα σε πολύ ζεις. Καλή κατάσταση και οι δύο. Εγώ αυτό έχω αυτό να πω. Στο γυμναστήριο είναι μαζί κάνουμε. Ξέρεις, εμείς όμως. Παίζουμε ξύλο οι δυο μας. Όχι, παίζει ξύλο μαζί με το παιδί. Παίζουμε. Όχι, παίζει τώρα. Δηλαδή, ρε Κωστή, τώρα δηλαδή με συγχωρείς πολύ, ρε φίλε. Κάτσε, ρε φίλε. Εσύ δηλαδή με το παιδάκι αυτό παίζει ξύλο. Εσύ καταρχήν είσαι σαν χύτρα ταχύτητα από την ακινησία έχει γίνει. Μέχρι να σου δώσει μια μπουνιά με αυτό έχει ρίξει τρεις. Επειδή σε σέβεται. Είναι καλό, μην το βλέπει έτσι. Αυτό νομίζω ότι είναι γρήγορο τώρα. Για 50 χρονών. Πάρα πολύ γρήγορο. Πάρα πολύ γρήγορο. Πάρα πολύ γρήγορο. Φίλε, άμα ήμουν 25 χρονών, θα σ' είχα κάνει τούμπανο. Ποιος? Εγώ. Σε ρίγκε πάνω θα σου είχα κάνει να πει στο Δεσπότη Παναγιώτη. Θα σε έδερνα για όλους. Βγάζω δίλεπτα, ρε, πες το να. Τι δίλεπτα να βγάλεις. Δίλεπτα, ρε. Σε τι ρυθμό. Για πες. Καλός, καλός. Καλό ρυθμό. Καλό ρυθμό, ναι. Κωστή. Ποιος είναι πιο μεγάλος σε ηλικία εκεί. Αυτό είσαι ο πιο μεγάλος. Ο πιο μεγάλος. Πόσο χρονών είσαι. 49. Μετά το δίλεπτο πόσους σφιγμούς έχεις. 150. Σφιγμούς. Ναι. Μάλιστα. Μου κάνει μασάζ, πώς τη λένε. Το τηλέφωνο του μπαμπούλα, το ξέρεις. Μας κάνει τα αυτά, πώς θα μας κάνει. Τα γιόγκα που μας κάνει. Η Ρόξη. Μας κάνει η Ρόξη, μια κοπελίτσα. Ποια Ρόξη. Μια κοπελίτσα 23 χρονών. Oh. Μας κάνει. Ξέρεις τι απόλαυση είναι. Ξέρω. Μετά μας βάζει, κάνουμε διατάσεις, αυτό και τα λοιπά. Κράτς, κρούτς, εκεί ανοίγουν τα κόκκινα. Κοίταξε να σου πω, ναι, κάτι. Ναι, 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 ναι. Συμβουλή θα σε δώσω τώρα, άκουσε την άμα θες γράψει την αγκιόλα για να μην την ξεχάσει την ατζέντα σου. Στου 150 σφιγμού σε αυτή την ηλικία που είσαι. Είσαι σε μια δύσκολη κατάσταση. Έχει δίπλα σου κανένα οξυγόνο, έχει δίπλα σου το φίστα, έχει δίπλα σου γενικά κανένα καλό άνθρωπο. Γιατί άμα σου έρθει και ένα νταμπλά, τουλάχιστον να έχει κάποιον άνθρωπο να σε βοηθήσει. Λοιπόν, 2-20 μείον την ηλικία είναι η ανώτερη σφίγμη που μπορεί να έχει ένα άνθρωπο. Άρα. 2-20 μείον 49, πόσο κάνει. Πόσο κάνει, πες με εσύ. 2-20, για πόσο κάνει εσύ. 171. 171 σφίγμη πρέπει να έχει. Βέβαια. Άμα ανεβάζει 171 σφιγμούς, έχεις την ανατίναξη να πούμε της διόρυγας του Σουέζ. με 171 σφιγμούς, η καρδιά σου, του Ραπτόπουλη καρδιά, των 46 χρόνων. Λοιπόν, στο ξαναλέω και πάλι, έχεις την ανατίναξη του Σουέζ. Δεν έχω ξέρει βαλβίδες, δεν έχεις ξέρει βαλβίδες. Όχι. Μα δεν προλαβαίνουν οι βαλβίδες ούτε του Κόρντοβα να λειτουργήσουν με αυτούς τους σφιγμούς στο Χαϊβάνι. Και τι να πάω να κάνω, να περπατάω ρε στις παραλίες. Θα περπατάς. Θα αναπνέεις ζωογόνων αέρα. Θα μιλάς φιλοσοφικά. Δεν μπορώ εγώ αυτούς τους ρυθμούς. Γι' αυτό σε λέω. Δεν γίνεται. Γι' αυτό σε λέω. Εγώ στον ετοιμάζω τον επικίδιο, τον έχω έτοιμο. Καλός άνθρωπος, θα λέω, ήτανε. Ευγενικός.
Τίμιος, εργατικός. Θα με κοιτάνε άλλο από κάτω. Θα κλαίει ο Μπούζος στο φέρετρο να πούμε. Αυτός θα σε πάει. Ο Μπούζος. Ο Μπούζος θα σε πάει. Εγγυούμε. Κόκκινος Μπούζος μπροστά. Ναι, πίσω. Πίσω, εκεί έχω κάποιες αμφιβολίες. Ναι, δεν ξέρω. Ναι. Πιστεύω Καμόρα. Καμόρα. Θα είναι. Ναι. Τεθλιμμένος κι αυτός. Τρίτος. Ναι. Τον τέταρτο ψάχνω να βρω. Δεν ξέρω αν είναι ο Ραγκάτσης, ρε φίλε. Αλλά αυτός φοβάται κιόλας, είναι Φοβιτσιάρης. Ναι, ποιος λες, ρε Γιάννη, να τον τέταρτο να κάνει. Εγώ πάντως δεν έβαλα. Ο Μανούσης αποκλείεται. Μανούσης όχι. Με τίποτα. Με τίποτα. Ούτε εγώ. Φοβάμαι. Με τίποτα ο Μανούσης. Φοβάμαι μην βρικολακιάσεις. Θα σε πάω και σε ένα έξω από το Χαριλάου. Θα κρατήσω δύο λεπτά. Έτσι. Θα σε περάσω το Χαριλάου, δεν θες. Από εκεί θα περάσουμε. Από εκεί περνάμε ούτω ή άλλω. Θα σταματήσουμε. Πόσα λεπτά θα σταματήσουμε. Τι είχε εγώ με το Χαριλάου. Θα σταματήσω το Χαριλάου. Τι μισή έννοια και ρε φίλε. Τόσα χρόνια του αφήνει. Τόσα φρυσίδια έχει ρίξει. Ο τέτοιο ζει. Ο Σόλον. Ο Σόλον θα σε πάει. Ο Σόλον. Σόλον είναι 90. Δεν έχει σημασία. Θα πεθάνει και σένα και μετά. Ναι, τρομερό. Θε να ρίξουμε καμιά γραμμή. Άριξε να μα βρει τώρα. Δεν θέλει κανεί να μα πει. Ναι. Έχουν φύγει τώρα. Θα φάμε βρυσίδι βέβαια. Και σήμερα τα πάμε λίγο παραπάνω από ό,τι πρέπει. Αλλά καλοκαίρι είναι, ρε. Ναι, μωρέ, δεν χαλαρώνουμε το καλοκαίρι καμιά φορά, ρε Κωστή. Όχι, εγώ. Τώρα θα έπρεπε να κάνουμε μια εκπομπή περί ανέμων, περί υδάτων. Τι να πούμε. Να πούμε για καμιά θάλασσα, για καμιά ακρογιαλιά, για κανένα ψάρι, για καμιά ομπρέλα. Για κανένα νησί και εμείς τι λέμε. Με πήγες την άλλη φορά στην Κατερίνη. Ναι. Εκεί με τους Ρωσόβλαχους, να πούμε τους Ιουκοσλάβους εκεί και τους. Εσύ πήγες. Με τον κύριο Κώστα. Το Σταυρίδι να βρούμε. Το Σταυρίδι, ναι. Πήγαμε, βρήκαμε το Σταυρίδι, ναι. Το Σταυρίδι. Να ρωτήσουμε μετά από 10 χρόνια τι συνέβη σε εκείνο το παιχνίδι. Ναι. Πάω Κάρης, ναι. Ναι, το 3-0. Το 3-0. Μας είπε η άμυνα του Άρη ήταν ύποπτη. Ναι. Ο Σταυρίδης. Τα τρώγαν όρθιοι. Λέει. Εγώ λέει βοήθησα μπροστά. Εγώ δεν φταίω, λέει. Πάμε στο Σταυρίδι. Τα τρώγε όρθιο. Τι να κάνω. 90 όλα. Κιμ Φίλμπι. 90-90-90. 98-80-90. Πάμε Γιάννη στις γραμμές να δούμε κανένα Χριστιανό. Ναι. Στα τέτοια σου, μ' αρέσει ρε φίλε. Το πουκάμισό σου μ' αρέσει ρε φίλε. Το μαύρο σου πουκάμισό μ' αρέσει. Γιατί με κάνεις τέτοια. Κοίτα το πώς με βλέπει. Αγόρι μου. Πάμε στον κόσμο. Πάμε, ναι. Ακούμε, ναι. Ναι. Καλησπέρα. Καλησπέρα, ρε, χαράματα είναι. Καλημέρα. Άντε, επιτέλους, 10 φορές καλησπέρα είπα. Καλημέρα, καλημέρα. Δεν με ακούτε. Από την κοκκινόμαυρη Ποντεϊράκλεια παίρνω, κύριε Ραπτοπλέ. Α, εξαιρετική κύριο. Έχει ένα ωραίο παπάκι στην Ποντεϊράκλεια, παίζει και στόπερ παλιά. Έχει κάτι τρακτερόβλαχους εκεί πέρα, βαράνε να πούμε. Ναι, ναι. Βλάχοι δεν είμαστε, σε παρακαλώ. Βλάχοι δεν είμαστε. Βλάχοι δεν είναι. Δεν είναι βλάχοι. Πόντι είστε. 100% πόντι. Εκεί πόντι τι είναι. Οι πόντι έχουν άγρια ένστικτα. Και εμείς άγρια, εμείς είμαστε ήρεμοι, τι άσε μου. Τι ήρεμοι είστε. Έλα και να δεις. Έλα, τι να κάνω μόλις την πόλη. Τι καλό έχει η Ποντοϊράκλεια. Ναι. Έχει ένα παπά που σου λέω. Έχει, που έχει, έπαιζε στόπερ παλιά στην ομάδα. Είμαστε ένα χωριό. Ναι. Ο παπάς δεν είναι από το χωριό μας πρώτον. Ο παλιός ο παπάς ρε που είχατε το στόπερ που έπαιζε. Όχι δεν έπαιζε κανένας. Πρώτον είμαστε ένα χωριό 500 άτομα. Πολύ ήσυχο χωριό. Δεν πειράζουμε καν. Αλλά άμα μας πειράξουν εντάξει τότε θα το δούνε. Έξω από το χωριό καμιά μαγιά κάνετε ή είστε σαν τους κριτικούς που απάρουν το πλοίο στα 500 μέτρα γίνονται κότες από πυράγχας. Θες να έρθουμε εκεί πέρα στο πλατό σου, να δεις. Στο πλατό μου και να έρθετε πόσοι θα έρθετε. Ή να σε στείλουμε το Γιαγκούλα που λένε ότι είναι το Ποντεϊράκλειο. Το Γιαγκούλα να στείλετε. Που δεν είναι. Έξω που δεν είναι. Εγώ έμαθα έξω από το χωριό σας είστε κότες. Κότες είμαστε. Έτσι έμαθα. Δεν θα λέει. Αυτά είναι όλα ψέματα. Ψέματα. Αυτά είναι μύθια. Ψέματα. Εντάξει. Τι άσε πω. Για πες τα θέματά μας. Ποια θέματα, τα είπα να. Τι ομάδα είσαι, ρε φίλε. Καλαμαριά, Απολωνάρα. Απόλωνας είσαι. Ναι. Απολωνάρα. Εδώ και κεραυνός από το Ηράκλειας. Ναι. Η ομάδα του χωριού μου. Εδώ γείτε. Η οποία παίζει αεραστεχνικό αλφα. Αλφα αεραστεχνικό. Ναι. Φασιστόμουτρα είστε εκεί, εκεί πόντι ή δεξιοί, τι είστε. Όχι, είναι 50-50 το χωριό. Έχει και κομμουνιστές το χωριό. Έχει και κομμουνιστές, ναι. Οι κομμουνιστές είναι αρρώστια, ξέρεις, Έχουμε κανένα δύο-τρεις κομμουνιστές. Άμα είσαι, ξέρεις, ο έρωτας, το φάρμακο, γιατί είναι αρρώστια ο έρωτας, ξεπερνιέται λέει με τον γάμο. Του κομμουνιστή ναι. Αρρώστια, ξέρεις πως ξεπερνιέται. Όταν πάρει την εξουσία. Καπιταλισμός. Μόλις πάρει την εξουσία ο κομμουνιστής, γίνεται Τσίπρας, τραβάει 300 ευρώ τη σύνταξη, τραβάει 350 ευρώ το αυτό, βάζει αντιεργατικά μέτρα, διαλύει εταιρείες με πτωχευτικούς νόμους. Κομμουνιστής, άμα είσαι, είναι ασθένεια. Είναι αρρώστια. Άμα την ξεπερνάς μόλις πάρει την εξουσία. Στο λέω, το ξέρεις. Ναι. Οκ. Okay. Το γνωρίζουμε αυτό. Καλό βράδυ στην Ποντοϊράκλεια. Πάμε επόμενη γραμμή. Μπορεί να ρωτήσει κάτι άλλο. Ό,τι θέλει. Ναι.
Με τον Ερακλή τι γίνεται, θα σωθεί, θα πέσει. Όχι, θα πέσει, ρε φίλε, γιατί αν δεν πέσει φέτος θα πέσει του χρόνου. Δηλαδή τι φέτος, τι του χρόνου. Πες το φιλαράκι σου το κόκκινο περαστικά τότε. Ο κόκκινος, ρε φίλε, είναι βλάκ. Καλό βράδυ. Κόκκινος... Άστον άρε τον κόκκινο να κοιμηθεί το παιδί, τον έχει φάει την καρδιά. Ο να κόκκινος πούμε... είναι βλάξ. Βλάξ είσαι εσύ. Πάμε επόμενη γραμμή. Ο κόκκινος είναι βλάξ. Είναι βλάξ. Γιατί ο κόκκινος δεν πήρε χαμπάρι ότι στον Ηρακλή αυτοί θέλουν την ομάδα στη Γάμα Εθνική να την πάρουν τζάμπα. Και ο βλάκας κάνει να πούμε πώ το λένε. Είναι πως Αντώνης Παπαδό. Πι, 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 αυλός. Πάμε ναι. Επόμενη γραμμή. Πάμε επόμενη γραμμή, ναι. Γεια σας. Γεια σας, κύριε. Γεια σας. Χίλια χρόνια, γήπεδο στον ΠΑΟΚ, προτάζουμε στον Άρη. Καλώς τώρα, καλώς τώρα. Αμήν και πότε. Που λέει, ναι. Καλά. Καλά είμαστε, ρε φίλε. Μόλις το είπες, έκανα πει και εγώ και πριν καιρό να το πουλε, το θυμάσαι. Πύραυλος! Πύραυλος! Πύραυλε, μην τρέξουμε πολύ με 160. Πρόσεχε. Δεν πήρε χαμπάρι ο πύραυλος ότι αυτοί στον Ηρακλή θέλουν να τους συγχωνεύσουν με το Διαγόρα Σεβαστή στην ομάδα να την πάρουνε τζάμπα. Δεν τον πήρε χαμπάρι. Βγήκε ο Ολλανδός να κάνει τον παράγοντα. Κατάλαβες. Εσύ τον έκανες παράγοντα τον Ολλανδό. Τον έκανα. Δικαίωμά μου. Γεια συνέχισε. Καλό βράδυ, πάμε επόμενη γραμμή. Τι έπαθε, ρε, πέθανε αυτός. Πάμε επόμενη γραμμή. Τι στα διάλογα γίνονται οι κολογράμμες. Πάμε επόμενη γραμμή. Έλα, ραπ. Έλα, φίλε. Εγώ μόνος είμαι. Το έπεσε. Τι στο διάλογο έπαθε. Ναι. Εγώ είμαι ραπ. Εσύ είσαι, οι άλλοι πέσανε. Λέγε, φίλε. Καλημέρα και στα παιδιά. Ναι. Φανατικός τηλεθεατής Μαρμίτας. Είπα να βγω και στο ραδιόφωνο. Πάει Μαρμίτα, φίλε. Πάει. Τελείωσε. Κατάθλιψη θα πάθουμε από το πλευρό του χρόνου. Τι να κάνουμε. Πάμε, πάμε τις γραμμές. Του χρόνου με νέο πάνελ. Του χρόνου με πάνελ, Ολυμπιακός ήταν ομαλά τους, αεξίδα φέρουμε. Εντάξει, έτσι, έτσι. Ανυπομονούμε. Τέλος πάντων, δύο ζητήματα θέλω να θίξω. Για φέρτα. Πρώτον, ένα πράγμα που είπατε και διαφωνώ μαζί σας. Ποιο είναι? Το έπεσε εσύ αρχικά στον Καρατζαφέρη από ό,τι άκουσα τώρα. Ότι θέλει ο ΠΑΟΚ, λες, τεχνικό διευθυντή για να φέρει τον Πασχαλάκη. Ναι. Ωραία λοιπόν. Δηλαδή πιστεύεις ότι ο ΠΑΟΚ δεν έχει τεχνικό διευθυντή αυτή τη στιγμή? Ναι, έχει τεχνικό διευθυντή, αλλά τον Πασχαλάκη το φέρνει και η κόρη μου. Πάει στα Γιάννενα να πούμε του χρόνου που θα οδηγά και θα το φέρει τον Πασχαλάκη. Δεν χρειάζεται. Δεν ήρθε ο Πασχαλάκη. Εγώ ξέρω ότι ο τεχνικό διευθυντή αυτή τη στιγμή και που τον λιδωρήσετε λέγατε για Κονγκό και δεν ξέρω εγώ τι και για σαπάκια και για κουτσού, ναι. Έχει φέρει Μάτος ελεύθερο. Ναι. Έτσι. Που είναι για μένα MVP του πρωταθλήματος. Ναι. Έφερε Πρίγιοβιτς. Ναι. Έφερε Σάχοφ ελεύθερο. Ναι. Που είναι πολυεργαλείο. Ναι. Πολύ τον υποτιμούν. Πολυεργαλείο Σάχοφ. Εντάξει, κόψε κάτι, καλώς. Ναι, κόψε λίγο. Μισό λεπτό. Πότε είχε ο ΠΑΟΚ παίζει μου χαφ τελευταία φορά με 8 γκολ στο πρωτάθλημα. Έχει δίκιο σε αυτό. Άλλο θα πω εγώ. Έχει δίκιο σε αυτό. Άλλο θα πω εγώ. Έχει δίκιο σε αυτό. Πόσα έχουν δαπανηθεί και τι συμβόλαια έχουν μπει σε αυτά τα ποσά. Όχι, λέει. Κοίταξε, ο ακροατής έχει δίκιο. Μισό λεπτό. Ο ακροατής έχει δίκιο. Σε τι λέει. Εμείς μιλάμε για φέτος. Αυτά που βλέπουμε. Ναι. Έχει δίκιο ο ακροατής. Για πέρσι. Για πέρσι έχει για δίκιο. Πέρσι, εντάξει, ρε παιδί μου. Έχει δίκιο ο ακροατής. Στο ΠΑΟΚ 5 χρόνια έχουν έρθει 150 παίχτες. Πείτε μου, δεν ήταν αυτή η πρώτη χρονιά με τον Μίχελ που από τις 15 μεταγραφές που γίνανε να ήταν αποτυχημένες οι δύο, ο Μπρίκιτς για παράδειγμα. Ποια άλλη μεταγραφή ήταν πλήρως αποτυχημένη από τον Μπρίκιτς? Ναι, καλά λέει. Ξεκίνησε ο Κρέσπο άσχημα, βελτιώθηκε. Ξεκίνησε ο Λέο Βατς άσχημα, βελτιώθηκε. Ο Βαρέλα άσχημα. Ο Βαρέλα. Ο Βαρέλα. Είναι του Άρνεσεν. Εντάξει. Απλά θέλω να πω ότι διαφωνώ τουλάχιστον σε αυτό το κομμάτι. Δεύτερον, εντάξει, ναι, για να μην κρατάω. Συμφωνώ με τη διαφωνία σου. Γιατί έπρεπε να πούμε με λεπτομέρεια ότι μιλάμε για αυτή τη σεζόν. Αυτή που ξεκινάει έτσι, τώρα. Έτσι, δεν έχουμε δει ακόμα κάτι. Δηλαδή τον Πασχαλάκη, κατά πάσα πιθανότητα, εγώ πιστεύω ότι ο ΠΑΟΚ δεν θα τον πάρει. Ναι. Δεν ξέρω ποιον θα πάρει. Ναι, αλλά ξέρει κάτι που δικαιολογώ. Που δικαιολογώ τον τεχνικό διευθυντή του ΠΑΟΚ και τον ΠΑΟΚ γενικότερα. Να. Πιστεύω αυτό που λέει ότι πήγε να πάρει ένα τερματοφύλακα και προτιμάει να παίξει γάμα Εθνική Αγγλίας παρά να έρθει στο βρωμότοπο εδώ πέρα στην Ελλάδα. Καταλαβες. Ναι, πώς αλλά απ' την άλλη όμως σου φέρνει ένα προπονητή ο οποίος λέει θα σου παίξει 4-4-2. Να, πού πας. Αυτό ήθελα να πάω στο δεύτερο κομμάτι. Βέβαια λέει και 3-4-3 που είναι πιο αμυντικό. Δηλαδή μπορεί να ξεκινήσει το παιδί 4-4-2, να φάει τα γκολάκια του και να το γυρίσει 30 μετά. Έτσι πιστεύω κι εγώ. Έτσι πιστεύω κι εγώ. Αν μπορώ να πω κι αυτό, να για να κλείσω. Ξεκινάει ο Μίχελ και δικαιολογεί, και σε αυτό θα συμφωνήσω μαζί σας, και λέει ότι φέραμε έναν προπονητή για να υπάρξει continuity, όπως το είπε, συνέχεια. Ναι, μην το λες continuity, γιατί οι πόντοι μας ακούνε τώρα. Σε αυτό που κάναμε, λέει, με τον Ίβιτς, να συνεχίσουμε. Πώς ακριβώς συνεχίζεις ένα πλάνο αλλάζοντας το σύστημα και έχοντας ένα ρόστερ το οποίο δεν μπορεί να ανταποκριθεί σε αυτό το σύστημα? Αυτό είναι εμένα που μου προξενεί απορία.
Γι' αυτό τον κριτικάρουμε και εμείς τόσο έντονα. Ο Πάκος έχει 10 εξτρέμ, ας πούμε. Έχει τον Ουάρντα, τον Ενρίκε, τον Τζάλματ, πήρε τον Λιμινιό. Έχει πολλά εξτρέμ. Τα οποία και... τα ακριτηριάζει γιατί αυτό το σύστημα δεν παίζεται, ναι, με εξτρέμ. Δηλαδή και ακόμα και 4-4-2 χωρίς ρόμβο, με πλάγιους να παίξει, δεν θεωρώ ότι κανένας από αυτούς μπορεί να παίξει σαν... Κοίτα, κοίτα. Ακριβώς, έχει δίκιο το παιδί. Μπορεί να, παίξει, μπορεί να παίξει σαν το Σιμεώνε χωρίς εξτρέμ. Γιατί τους πλήρωσε τον Ενρίκε, ρε Κωστή. Έχει, ναι. Πάρει 10 εξτρέμ. Ναι. Έχει 10 εξτρέμ το ρόστερ. Τι τον πλήρωσε. Εγώ, ο Πάοκ τα τελευταία χρόνια παίζει από τα άκρα του. Εδώ και μια πενταετία παίζει με τα άκρα του. Εκεί κάνει τη διαφορά. Έχει παίξει ο Πάοκ ποτέ μέσα από άξονα. Και γι' αυτό και πήρε και τον Πρίγιοβιτς. Θέμα τι. Απορώ εγώ προσωπικά και έχω αμφιβολίες κατά πόσο ο Στανόγευς τελικά ήταν επιλογή Μίχελ. Αυτό είναι μια άλλη κουβέντα την οποία θα την πούμε σε μια άλλη εκπομπή. Έφυγε, σε επόμενη γραμμή. Πάμε. Καλό Σαββατοκύριακο, να προσέχεις τον κάθε. Πιο περιεκτική και πιο γρήγορη και να. Ταχύτατα. Ναι, ταχύτατα. Επόμενος, ναι. Μάλιστα. Μάλιστα. Ναι. Ναι. Έλα, ο Τάσος με 1000 χρόνια. Γεια σου Τάσος, έπεσε. Έπεσε γραμμή, δεν κατάλαβα. Δεν έφταιγα εγώ. Εντάξει, μπορεί το κέντρο καμιά φορά φορτώνει. Δεν θα άκουγα καθόλου όμως, γιατί ούτε ράδι είχα κλειστό, είπε κάτι, δεν άκουγα τίποτα. Είχα κλειστό και το ράδι. Να απάντησε κάτι που έλεγα για τον Ιράκ. Που λέγαμε και εγώ το έλεγα, αν θυμάσαι, ότι θέλουν την ομάδα αυτή να επιστήμουν στη Γάμπη. Το λέγανε ήδη. Ρε παιδάκι, μου, ρε παιδάκι μου, αυτό είναι λογικό που λες. Δεν το ξέρει ο Κόκκινος. Ο Κόκκινος όταν μιλάει για τον Ηρακλή, βάζει το συνέστημά του μέσα. Δεν υπάρχει συνέστημα, υπάρχει λογική. Η λογική λέει ότι ο Ηρακλής σημαίνει Α, πάει Γ. Β δεν υπάρχει στο ρεπερτόριο. Πάει, τελείωσε. Τι να κάνουμε τώρα. Αυτή είναι. Οπότε, ούτε ω το 3 θα το βλέπουμε τον Ηρακλή. Θα το βλέπει στο γύρο που αν. Στο γύρο που αν. Εκεί πάει η δουλειά, ράπε. Εκεί πάει η δουλειά. Και οπότε μάλλον κατά και σε αυτό, αυτό ναι. Φταίει ο κομμουνιστής ο Τσίπρας. Άντε ο οποίος... Ήρες δεν είχες πάλι εκεί τα ρίξες. Α, τον καινούριο νόμο που... Τον καινούριο νόμο λέει κομμουνιστής και τα λοιπά. Και περιμένω τους κουκουέδες να βγάλουν μια ανακοίνωση. Γιατί και οι παίκτες είναι εργάτες. Και οι προπονητές είναι εργάτες. Και οι τεχνικοί διευθυντές είναι εργάτες. Και οι προμηθευτές είναι εργάτες. Δεν μπορεί να τρώνε λεφτά από τους παίκτες και ο Τσίπρας να λέει διαλύω την εταιρεία. Σαν το Φιντελ Κάστρο μιλάς, δε μου. Σε εταιρεία. Παραδέχομαι. Είσαι δεν σαν είσαι το Φιντελ. Φιντελ Κάστρο, συνέχισε. Άντε κουκουέδες. Ξεσπάδωσε. Άντε κουκουέδες, λοιπόν. Κάτι ανακοινώ. Να πω, άντε ανταρσίες, βγάλτε ανακοινώσεις. Φιλέ, φύγε, θα μας τον κάψεις. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ, γεια σου. Πάμε επόμενο. Καλά, ηρέμησε, εντάξει. Ήρεμος είμαι. Τσεκεβάρα. Έλα. Έλα. Ναι, καλημέρα. Κομαντάντε. Ναι, ναι. Ναι, καλημέρα. Είπαμε καλημέρα, τι κάνετε. Γεια σου Κώστα, γεια σου Νίκο, γεια σου Γιάννη. Γεια σας. Θωμάς από Κατερίνη. Μέσα Νίκο, από Κατερίνη. Ναι. Έλα Νίκο, άκουσα ότι ήρθατε στο φιλαράκι μου το Σταυρίδι, έτσι. Όταν ναι. Θα ξανάρθετε, ναι. Πραγματικά, έτσι, δεν θα σκάσετε μύτη, θα πείτε ότι ερχόμαστε στο Γιάννη του Σταυρίδι. Φίλε, να σε πω κάτι. Όταν κυκλοφοράμε το Ραπτόπουλο, επειδή όταν θα πάμε σε μια περιοχή, κάνω ένα σχέδιο. Να πάμε από 2-3 διαφορετικούς δρόμους. Δεν πάμε πάντα από ευθεία, πάμε από κάτι παράδρομος, από κάτι αναχώματα. Δεν ξέρεις τι σε περιμένει. Τρελός είσαι. Νίκο, το ξενοδοχείο του Γιάννη είναι συντηστενό. Είναι εκεί, δεν θα βρει κανένας. Άμα μπουν τίποτα τετραγωνοκέφαλοι, δεν αντέχω και το ξύλο εγώ. Σιγά τους άντρες, ρε. Ναι. Σιγά. Τώρα σιγά. Για το θέμα από το Ηράκλειας, Νίκο, εγώ έκανα φαντάρος εκεί το 1993. Ναι. Το ύψομα 162 ήμουνα στο φυλάκιο και πραγματικά το παλικάρι που βγήκε δεν υπήρχε περίπτωση να μπει ούτε άτομο από το Πολύκαστρο, από την Αξιούπολη, κανένας. Εκεί το 93 ρε φίλε ήταν η άγρια κατάσταση. Κομπλεξική ήταν. Εγώ... Όχι, ήταν μια άγρια κατάσταση. Σοπαρε. Εκπολιτίστηκαν μετά το 98. Έχει δίκιο ο Νίκος, έχει δίκιο ο Νίκος, γιατί σε λέω εγώ είχε δύο γαμπρούς από Κατερίνη. Ξέρεις πως με είχαν εμένα, στα όπα όπα. Μάλιστα. Στα όπα όπα με είχαν. Στα όπα όπα σίγα και σε ζηλεύανε. Κοίταξε, να βρούνε ναι. Τέτοιον άντρα και άλλες γυρεύανε. Και στον Εύρο. Το ωραίο ξέρω, δεν περνάγαμε ναι. Καλά. Και στον Εύρο δεν περνάγαμε καλά. Ότι πήγε στον Εύρο, πήγε ένα μήνα στον Εύρο και δεν περνούσαμε καλά στον Εύρο και χτυπούσανε τα τύμπανα. Πήγε ένα μήνα στον Εύρο και μας το λέει και μας το ξαναλέει τώρα. Κοίτα και εγώ διδημότικο έκανα. Ο Κώστας έχει δίκιο. Άστο. Από τη δημότικο πήρα. Δεν ήταν καλοί άνθρωποι, ρε. Ποιος, ρε. Και τι σε νοιάζει εσένα, ρε. Δεν φέρονταν καλά, ρε. Καλά εξηγιόντουσαν. Δεν εξηγιόντουσαν. Αφού και εσείς εκεί πέρα πηγαίνατε να πούμε και κάνατε μαγκές. Τι μαγκές κάναμε. Βλαχομαγκές. Τι βλαχομαγκές. Πηγαίνετε να πηδήξετε εκεί καμιά διδημιότητα. Σας πλακώνω στο ξύλο να πούμε. Πού πας εσύ, ρε Ταγκάρη, από την Τούπα στο διδημότικο δηλαδή. Πώς την έχεις δει, Πρωτεβουσιάνος.
Πάς να βγάλεις τη μαγκιά σου να πούμε στον παιδί από το δημότικο, τι με κοιτάς. Τι μαγκιά να κάνω. Τι μαγκιά, πήγαινες εκεί έξω να πούμε. Έβγαζες τη βρωμοποδάρα σου που τον είχες, σου είχες να το κόψεις τρεις μέρες. Κοιτούσες με το σανδάλι να πούμε να βγάλεις γκόμενα. Ερχόταν ο δημότυχος εκεί πέρα, σε πλάκωνες τις μπουνιές. Πήγαινες εσύ αναφορά. Αφού μας πήγαινε τέσσερις μέσα μία έξω, πότε να βρούμε ρε. Εντάξει ρε φίλε, πήγες και ένα μήνα φαντάρος, δηλαδή τι να κάνουμε τώρα. Όχι ρε, τι το λέτε και το ξαναλέτε, πήγατε δημότυχο, πήγατε δημότυχο. Ότι το ρώτησε το Ραπτόπουλο άμα βγήκε από το στρατόπεδο μέσα. Πώς θα βγει, μέσα στο διοικητήριο εκεί μέσα ήταν. Το πρωί μέχρι το βράδυ. Σκοπιά δεν έκανε, μαγειρία δεν πήγε. Για ρώτα τον. Εντάξει, ο Κώστας ήταν διαφορετικός. Τι διαφορετικός, βίσμα ήταν του κερατά. Οπωσδήποτε. Μετά πλάκωσε ένα στο ξύλο, τον έστειλαν τη μηνύ μετάθεση στη Θεσσαλονίκη μετά. Ωραία. Φιλιά, παιδιά. Καλό βράδυ. Που μπει να έχετε, να είστε καλά, ρε παιδιά. Πάμε επόμενη γραμμή. Πάμε επόμενη γραμμή. Έλα, φίλε. Πάμε. Πέφτουν οι γραμμές. Πέσαν οι γραμμές. Έλα, φίλε, ένας είσαι, έλα. Εγώ είμαι. Εσύ είσαι, φίλε. Πολύ βραχνιασμένος. Πολύ βραχνιασμένος. Όχι, Κωστή. Υπολείποδε έχει. Τι. Όχι, ρε, άσε με να σε ακούω, ρε. Είμαι εκτός γι' αυτό. Πού εκτός είσαι, πού μας ακούς. Τι εκτός. Τίποτα, σε ένα συσχαργητική και δεν μπορώ αλλιώς και σε ακούω έτσι. Α, τώρα. Πουλάκι μου, σήμερα έφυγες. Ναι, μωρέ, εντάξει. Ναι, μωρέ, εντάξει. Διακοπές από το Κύριακο, ρε φίλε. Δημόσιο υπάλληλο σου είναι άνθρωπος. Τι θες τώρα. Όχι, τι δημόσιο υπάλληλο. Τι είσαι. Νυχτοκάματο μας τώρα. Νυχτοκάματο είσαι. Και μας ακούς. Μας ακούς μέσα. Τι είσαι, τίποτα, κανένας φύλακας. Φύλακας, φύλακας είναι. Στη Χαλκιδική, ε. Μάλιστα. Καλά, φίλε, άκουγε μας. Οι γραμμές πέσανε. Ξαναδώσε το νούμερο, ρε Χαϊβάνη, δεν ξέρω ο κόσμος το νούμερο. Δεν ξέρω νούμερο. Εγώ δεν το ξέρει. 90-90. Ένα νούμερο ξέρει. 98-80-90 και 9-55. 54-340. Κάτι παθαίνει το κέντρο και μπλοκάρει, δεν ξέρω. Για την λέει ο Μπανιώτης ο γιατρός. Ναι. Για την αποκατάσταση της επιστημονικής αλήθειας, ναι. Ο αθυρωματικός δείκτης, ναι. Δεν είναι μέσος όρος. Τι είναι? Είναι το πηλίκο της οδικής, α, της πηλίκο, ολικής, ναι. Χοληστερίνης δια, ναι. Της καλής χοληστερόλης. Πρέπει να είναι κάτω από 4. Μπράβο. Πάνω από 4 υπάρχει δυνητικός καρδιακιακός κίνδυνος. Μπράβο. Άρα ο Ραπτόπουλος που έχει 100. Πού λέει. Είπε 100, ρε φίλε. Με ρώτησε τα νούμερα, ναι. Και με είπε είσαι τζιτζιλό. Πόσο έχει αθρηματικό δείκτη. Πρέπει να με πει, θέλω να μάθω τώρα πώς θα γίνει δηλαδή. Πάμε επόμενη γραμμή. Ορίστε. Είναι ο ακούω. Είπε ότι πρέπει να ακούει, ρε Γιάννη. Άλλους περιμένουμε. Τον έχουμε για να ακούει, ναι. Και τον έχουμε για να τον κόψουμε γιατί είναι στην Καλκιδική και είναι, που είναι λέει, σε ένα εργοστάσιο. Ναι, φυλάει. Φυλάει, είναι φύλακα αυτός. Πε τον Νίκο, λέει, οδηγός του Κυρσάβα, να κόψει κάτι, λέει, τον ακούνε όλοι εδώ, λέει, στον μπαρ του χοτέλ και γελάνε. Γελάει και η Κούκη, Κωστάκη μου. Δεν ξέρω γιατί το λέει. Ναι, δεν ξέρω γιατί το λέει ο φίλος. Γιατί γελάει. Ο... Καβαλέ κάνουμε. Ναι. Ο Χρήστος από τη Λαμπράκη λέει για δυο που θα κλαίνε πολύ περισσότερο. Δεν νομίζω αυτά πανηγυρίζουν, φίλε. Πάμε στον κόσμο. Καλημέρα. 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 Πάλε, βάλε Δευτέρα. Συμπλέκτη έχεις. Πάντα τον. Πάμε. Νίκο. Ορίστε. Καλώς ήρθες. Καλώς σας βρήκα. Περαστικά κιόλας, αγόρι μου. Να είστε, ναι. Καλά. Αλλά αντάξτε, Νίκο. Ναι. Και ήρθες, έβαλες τα πράγματα στη θέση τους. Αυτή τη μούτσικα εκεί δίπλα που την πιάνε τις τρύψεις σε αυτά που λέει λίγο έτσι. Σιγάρε, φίλε, με το λαρίγκι εσύ. Κάτσε ρε να μιλήσουμε τον άνθρωπο. Σιγάρε, εσύ με το λαρίγκι το είπε. Παρεξηγήθηκε σαν άνθρωπο. Όχι, το λαρίγκι σου, άσε το λαρίγκι σου. Τη μούτσικα σου εκεί δεν πάνε τις τρύψεις λίγο, ξέρει ο Νίκος τι λέω. Γιατί ρε να το στρίψω, μια χαρά είναι το παιδί. Φίλος είναι. Αυτά που λέει ρε Νίκο κάθε φορά σε βγάζει εκτός εαυτού. Γι' αυτό τα λέει, για να σε βγάλει εκτός εαυτού, δεν θα στα έλεγε. Τι είπα ρε. Φαντάσου τώρα, να σου πω κάτι, περίμενε. Φαντάσου ένα Ραπτόπουλο να βγαίνει 12 η ώρα το βράδυ και να λέει γεια σας. Σήμερα θα ακούσετε τους ήχους του Δούναβη. Όχι, όχι. Σε αυτό δεν θα πω τίποτα. Θα πω μόνο ότι με τον Γρηγόρη, εντάξει, το παιδί είναι το παιδί και το λέει χίλια δυο, εντάξει, αυτό είναι μέσα στο εδώ, αλλά ρε Νίκο το βράδυ, όταν βγαίνεις και αποκαλείς όλο τον κόσμο λαμόγια, δηλαδή λαμόγιο ο Γιάννης, λαμόγιο εσύ, αρχιλαμόγιο αυτός τότε. Για ποιο πράγμα λέτε, κύριε? Που λες λαμόγιο όλους τους Έλληνες. Είμαστε. Δεν είμαστε. Έλα ρε που κάνεις τον αθώο εσύ, αρχιλαμόγιο τον. Δεν κάνω τον αθώο καθόλου. Τι δουλειά έκανες στα Γιάννη? Ένα βράδυ, με ξέρεις. Θα έρθω ένα βράδυ. Να έρθεις. Θα έρθω πραγματικά. Να έρθεις. Έλα, λοιπόν, εγώ όμως θέλω να πω τον Νίκο ξανά. Τη μούτσικα λίγο να τη στρίψεις, κύριε Νίκο. Σιγά, συγκινηθήκαμε. Είναι αυτό, φίλο, είναι αυτό φίλος, πατριδισμό σε εσένα. Είναι φίλος μου, κουμπάρος, αδερφός μου. Δεν φαντάζομαι τι χρήμα κρατικό έχεις λουγκρίσει που παρεξηγήθηκες. Γελάει.
Πάμε καλό επόμενη γραμμή. Καλέρα. Καλό βράδυ. Ναι. Να σε καλά. Δεν έκλεψε σε εφορία, δεν έκλεψε σε αφημί, δεν έκλεψε. Κάτσε, ρε, οι άνθρωποι λένε σε μένα τα παράπονά του για σένα. Βρήκανε την ευκαιρία οι άνθρωποι. Που τι παραπώνουν θα γίνουν. Θύχτηκε ο Ελληναράς τώρα. Άντε, πάμε επόμενη πάμε γραμμή. Κόσμο. Καλημέρα. Πάμε επόμενη γραμμή γιατί πέφτει το κέντρο. Δεν πειράζει τώρα. Ιούνιο μήνα θε να έχει κόσμο εδώ πέρα τώρα. Τι να κάνουμε. Φύγαν όλοι στα κολοχώρια του να πούμε. Θε να κολοχώρια. Γιατί δεν ακούγεται το Μετρόπολη στα κολοχώρια δηλαδή. Άμα φύγει από το Λιτόχρονο δεν ακούγεται το Μετρόπολη. Άμα πα σε αίρες δράμα. Δεν έχει ίντερνετ. Δεν ξέρω τι. Ιντερνετ. Έμα τι. Πάμε στον κόσμο. Βαράνει γραμμέ. Hands free δεν είναι. Βαράνει γραμμέ. Τι θέλει. Πάμε. Καλημέρα κύριε. Μάλιστα. Έλα φίλε. Από Κιανόδελφο Κολυθρό. Σιγά, μη. Κιανόδελφο Κολυθρό. Κεράσι, Ροδάκινο, ναι. Βερίκοκο. Κεράσι, ναι. Κεράσια, ρε, κεράσια μόνο. Κεράσια. Λοιπόν, τι έγινε, θα έρθει εδώ το Σάββατο, τώρα έμαθα. Τι να έρθω να κάνω στον Κολυθρό, ρε φίλε, πιαστεί η ψυχή μου. Τι να κάνω. Ρε Ζαχάρη, αφού έχει η γυναίκα σου συγκέντρωση παλιών συμμαθητών. Και τι, εγώ συμμαθητή με τη γυναίκα που ήμουν, ρε φίλε. Αφού θα σε κουβαλήσει πάλι, μου ρε τώρα, το πρόβλημα. Εδώ έκανε αμάν, ρε φίλε, να φύγει η γυναίκα του στον Κολυθρό για να βρει δύο μέρε ησυχία. Εσύ θα πάει στον Κολυθρό. Θα τον κουβαλήσει πάλι μωρέ, δεν αφήνει μόνο, ξέρω. Να έρθω στο βρωμοχώρι εκεί πέρα μωρέ, με την ανηφόρα εκεί πέρα. Λοιπόν, άκουγα να σου πω τώρα, το βλέ. Λέγε. Σε περιμένω εδώ, άστα Ζαχάρια εκεί, εσύ θα έρθεις μαζί μου. Ναι. Θα κεράσουμε με μέτρο γιατί εντάξει τώρα εσύ, άμα να σε κερνάμε μπορεί. Ναι, μην ξοδεύεστε. Μέχρι το 15 Αύγουστο να κάθεσαι. Ναι. Μέχρι το 15 Αύγουστο. Ναι. Άμα δεις ότι κερνάμε μπορεί να κάτσεις εδώ μέχρι το 15 Αύγουστο. Σιγάρι κουβαρτάδες όλοι εκεί. Μεγάλο το κουβαρταλίκι και το κυμπαρλίκι εκεί το έχει δει σε πόλη. Πάντως εγώ την τελευταία φορά που ήρθε ο Ραπτόπουλος μου λέει στον Κολυθρό. Όταν ζήτησε λογαριασμό, λέει ότι στην τουαλέτα πήγαν, αυτός πλήρωσε. Αυτά ο Ρατόπουλος δεν πρόκειται έτσι ποτέ. Έτσι λέει εμένα. Αυτό είναι ο πρόλογος του Ρατόπουλου. Άσε, Ρατόπουλε, άσε κατάσταση. Δεν έχεις αφήσει δραχμή στον Κολυθρό. Το ξέρουν όλοι τώρα. Άσε. Τις περιμένουμε εδώ. Όλοι που παντόπεδα είστε εκεί στον Κολυθρό. Θα κεράσουμε ό,τι θες, μην αγχώνεσαι. Πήγατε την ομάδα και κλέψατε το εργοστάσιο μετά. Άσε, ρε, τώρα τον πρόλογο. Αρχιλίστε αρχινέ. Τι έγινε, ο δικός σου Σαββίδης πάλι καλά του Ηρακλή σήμερα. Τόσο του πουνάει. Καλά σε έκανε ο Σαββίδης. Καλά με έκανε. Καλά σε έκανε. Μαγκές δεν πουλάς. Ακούς. Μαγκές δεν πουλάς. Άκουμε εμένα. Πουλάς μαγκές. Άμα πουλάς μαγκές πρέπει να έχεις και τα εφόδια. Άμα κάνεις το μάγκα να είσαι έτοιμος να αντιμετωπίσεις και τον όλο. Το δέχομαι. Απλά μη λένε ότι σας συμπαθούμε και τέτοια. Αυτά δεν γουστάρω. Μας λένε ότι σας συμπαθούμε. Αλλά θέλω πρώτη αγωνιστική μέσα στην Τούμπα. Και κλεισμένο του Φιρό, να σκάσουμε εμείς 200 άτομα μόνο. Πρώτη αγωνιστική κλεισμένο... θα παίξετε με το μακεδονικό του Ανδρώνη. Ναι, ναι, αυτά το έχω λέει στους παοξίδες. Με την πίνδα κύκλου θα παίξετε τώρα, άκουμε ένα που σας να τα λες στους παοξίδες που τρώνε σανό και σ' ακούνε. Τι σανό, ο Ολλανδός με το Μάνο θα σε πάνε στη Σεβαστή. Εκεί δίπλα από τον Κολυθρό είναι, δύο βήματα δρόμος. Δύο γκαζιές δρόμος. Αυτή η προπαγάνδα που μεγάλωσε στους παοξίδες φτάνει. Ποια προπαγάνδα. Άστο το παιδί να ζει σε ένα δικό του κόσμο πλασμένο και να βλέπει τον Ηρακλή σε αυτή την κατάσταση που βρίσκεται. Επόμενος. Αυτό είναι το θέμα. Το θέμα του είναι ο ΠΑΟΚ. Καλημέρα κύριε. Okay. Μάλιστα. Καλημέρα πάμε. Παιδιά. Καλημέρα φίλε. Πού βρίσκεσαι. Λοιπόν, έλα Κωστή, Στέρης από Βέρεια. Αμαρτωλός. Αμαρτωλή πόλη. Δύο είναι οι αμαρτωλές πόλεις. Ο ένας είναι ο πύργος της Ηλίας και άλλη είναι η δεύτερη μετά είναι η Ιβέρια. Δεν μου λες, Κωστή, θα ήθελα να ρωτήσω κάτι τον Νίκο, αλλά μην απαντήσει καθόλου. Δεν θέλω, ναι, τίποτα. Λοιπόν, Νίκο, επειδή τον Κωστή τον γουστάρω, τρόπος που μιλάει, τρόπος που φέρεται. Μερικές φορές ο τρόπος που αντιδράει. Μήπως είναι ένας τρόπος άμυνας για τον Κωστή. Ένας τρόπος άμυνας. Δηλαδή, μερικές φορές δηλαδή είναι λίγο, ξέρεις, 100%. 100%. Αυτό ήθελα να σου πω. Ο Κώστας είναι ανασφαλής, ζει με την ανασφάλεια για να είναι ασφαλής. Τι είπε, είναι το σλόγγαν το οποίο το έχω βγάλει εδώ και πάρα πολύ καιρό. Τι είπε, ρε, τώρα Κώστα μιλάς. Τώρα Κώστα μιλάς. Τι είναι, λέει, δεν το κατάλαβα. Είναι. Ζει στην ανασφάλεια για να είσαι ασφαλής. Ποιος δεν ζει στην ανασφάλεια. Εσύ ζεις στην ανασφάλεια, είσαι συνέχεια στην ανασφάλεια. Ποιος δεν ζει στην ανασφάλεια. Εμείς πάντα δεν πάμε με το κακό μπροστά, ότι θα πάω στον δρόμο και θα με χτυπήσει το αυτοκίνητο. Δηλαδή όταν πας με 140 δεν πάει το νου ότι μπορεί να σκάσει το λάσκο και να του πάει. Όχι βέβαια. Εμένα πάει. Εσύ το σκέφτεσαι, ναι, γι' αυτό δεν έχεις σκάσει ποτέ. Ναι, το σκέφτομαι και την ώρα. Ναι. Γι' αυτό είπα αυτό το σλόγγαν για σένα. Δηλαδή άμα πάνε καλά τα πράγματα στη ζωή σου, δεν θα φοβηθείς ότι θα γίνει μια στραβή. Όχι. Και δεν γίνεται στραβή. Πάντα θετική σκέψη πρέπει να είναι. Άσε με καημένε τώρα. Εντάξει, θετική σκέψη. Λογική σκέψη είναι. Εντάξει. Και Νίκο, να ξέρεις ότι σε μένα που κάνει ο Κωστής με τον Ραπτό, με τον Κόκκινο, νομίζω ότι ό,τι καλύτερο υπάρχει. Συμφωνώ μαζί σου ότι
ο Κόκκινος μπορεί να είναι μόνος του καλύτερος, αλλά αυτή η διαμάχη υποτίθεται που ξέρεις έχουν καμιά φορά μαζί τους διάφορα θέματα, νομίζω ότι είναι ό,τι καλύτερο υπάρχει με όλα τα λεφτά. Τελειώνει η εκπομπή, σε φωνάζει η γραμματεία από πάνω, σας θέλει ο Ανδρώνης απάνω. Τι μπορεί να πεις εκεί την ώρα. Εγώ λέω όχ, κάτι κακό θα έχει γίνει. Για καλό δεν θα μας θέλει αυτός. Για αύξηση δεν θα σε θέλει πάντως. Ναι, για κάτι κακό θα σε θέλει λες. Ο Κόκκινος ανέστη το γουρούνι. Μη βάδει το κακό φθονού. Ρε του λέω. Και πώς έτυχε ρε φίλε, μην ήταν κακό. Να κάνουμε ένα σπικάζι, ήταν ένα απλό πράγμα. Λέγε Ραπτόπουλος Κόκκινος στον Ανδρώνη. Κάτι έχει γίνει. Κάποιος μας κατήγγειλε, κάποιος μας μήνυσε. Έτσι. Κάποιος διαμαρτυρήθηκε, ήρθε βαράνε τις πόρτες. Κάτι έχει γίνει, δεν υπάρχει. Κάποιος θίχτηκε. Για καλό δεν είναι να μας εφαίρουν. Είναι αυτό που σε προηγουμένως ο Νίκος, την ανασφάλεια. Μα άμα δεν είσαι ανασφαλής, άμυνα δεν κάνεις. Κάτσε ρε φίλε. Αμολάς μπροστά τα μπακ. Είσαι καλός στη δουλειά. Σαν τραβάει μετά στην αντεπίθεση ο άλλος. Πάρ' το 1-0. Φάλε δύο γκολ εσύ μετά. Περίμενε ρε, είσαι καλός στη δουλειά σου. Εγώ δεν μπορώ να κρίνω τον εαυτό μου. Είσαι καλός στη δουλειά σου. Ξέρω. Με τα νούμερα ρε, με το παίζεις και τώρα με τριοπαθείς. Είσαι καλός στη δουλειά σου. Με νούμερα ναι. Πέι Champions League. Το λέω εγώ Νίκο ένας. Πέι Champions League ρε Μίλαν ρε. Ναι, Μίλαν. Πέι Champions League. Όποιος και να με φωνάξει και ο Θεός ο ίδιος να με φωνάξει, είμαι σίγουρος για τον εαυτό μου. Τελειώσαμε. Εντάξει. Αύριο μένα με παίρνει το αφεντικό τηλέφωνο. Είμαι σίγουρος για τον εαυτό μου. Ό,τι και να με πει, όταν το αντιμετωπίσω. Ναι, λες, βέβαια. Μάλιστα. Τι να φοβηθώ και να πω. Το ίδιο ισχύει για τον Ραπτόπουλο. Και αύριο το πρωί που πάω, Κωστή, ξέρεις, λίγο θα σε συγκλίσω λίγο. Αύριο το πρωί θα πάω στο Άγιον Όρος σίγουρα. Άλλο, αυτό ακριβώς. Άλλο, θα βρει και με τους τεμπέλιδες. Πού θα πας. Με τους τεμπέλιδες τα κελιά. Σταμάτα λίγο να μιλήσουμε. Πού θα πας στο Άγιον Όρος. Κοίτα, αυτό γύρισε όλο. Βάση μου είναι το βατοπέδι. Λόγω γέροντα σύφου βατοπεδινού, αλλά υπάρχει γρήγορη καμιά φορά. Το βατοπέδι θα πας. Δώσε χαιρετήματα τον Εφρέμ. Καλό, ο Ραπτόπουλος είναι θα πάρει σου. Καλό ταξίδι, καλό ταξίδι καλό και ευλογία ταξίδι. Μεγάλη. Να πάρεις ευλογία από τον Εφρέμ. Έγινε. Ναι, καλό, βράδυ. Πάτε, καλό βράδυ. Καλό βράδυ. Πάμε επόμενη γραμμή. Άκουσα να πάμε διάλειμμα. Λοιπόν, πρωτού πάμε στη γραμμή. Ναι, πες. Και επειδή είσαι άνθρωπος, ο οποίος έχεις περάσει από πολλά στάδια, κάνεις ένα τεράστιο λάθος. Μην κρίνεις και μην κακολογείς άνθρωποι οι οποίοι προσπαθούν να βρουν μια γαλήνη. Γαλήνη. Στο Άγιο Όρος, στο Άγιο Όρος. Ναι. Εντάξει, ο άλλος πάει εκεί να ηρεμήσει πνευματικά και ψυχολογικά. Εκεί. Ναι. Μην είσαι παράλογος αυτά που λες. Μην είσαι άδικος ρε φίλε. Ρε φίλε, εγώ που σε ξέρω τόσα χρόνια, ξέρω ότι δεν είσαι άδικος. Αυτό που κάνεις και τον εαυτό σου αδικείς. Είπα τίποτα τον άνθρωπο. Είπες κατηγορείς το γέροντα Παΐσιο, ξέρω εγώ, μιλάς για το Άγιο Όρος, ότι είναι τεμπέληδες, ότι είναι έτσι, ότι είναι άλλες. Δεν είναι έτσι ρε φίλε τα πράγματα. Στον Εφρέμ πάει λέει. Ας πάει στον Εφρέμ. Ο Εφρέμ σε πληροφορώ ότι είναι ένας δραστήριος άνθρωπος. Βέβαια, θαυμαστής του είμαι εγώ. Λοιπόν, τι το συζητάμε. Εγώ, θα ήσουν κολλητός το εγώ σε πληροφορώ. Βέβαια, θα έπαιρνα και εγώ μερίδιο. Έτσι. Βέβαια. Πάμε επόμενη γραμμή. Έλα, φίλε. Να μην δαγκώσω εγώ καμιά λαμάρι με εκεί. Έλα, φίλε, ναι. Άκου, λέει. Αυτόν άλλο θα τον κρίνει, δεν τον κρίνει εσύ. Όχι, εγώ και καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Λοιπόν, πρώτα θέλω να πω την άποψή μου λίγο για αυτό που λέτε για το Άγιο Όρος. Ναι. Να την πεις. Εγώ φαρμακοποιός είμαι 30χρονος. Ναι. Έτυχε από μικρός που πήγαινα με τον πατέρα μου. Σε μια μονή, δεν θα πω το όνομα. Ναι. Να τους στέλνω υλικό, φαρμακευτικό και να τους βοηθάω. Ναι. Εντάξει Κωστή, πρέπει λίγο να δει αυτό ότι όλα είναι το κέρδος. Εγώ έχω δει πράγματα εκεί πέρα. Εσύ τζάμπα τα έδινες τα φάρμακα δηλαδή. Τζάμπα, τζάμπα. Υλικό το οποίο είχε λήξει, ήταν ταινίες, λιγμένα φάρμακα τους έδινες δηλαδή. Δεν ήταν φάρμακα, ήταν απλό υλικό. Χαζαπλά, ασθενείς, βαμβάκια, ενόπνευμα, τέτοια πράγματα. Λιγμένα δηλαδή ήτανε. Ε? Δηλαδή ήταν λιγμένα. Δεν ήταν λιγμένα ρε φίλε, αλλά δεν ήταν φάρμακα. Ήταν υλικό το οποίο πήγαινε για να φύγει και το δίναμε εκεί πέρα. Για δεν το πήγαινατε εκεί πέρα, πού θα το πήγαινατε. Θα το πηγαίναμε πίσω στην αποθήκη που το παραλάβαμε. Δηλαδή θα το κάνατε ανακύκλωση. Θα το κάναμε ανακύκλωση και θα πέραμε καινούργια προϊόντα. Και τώρα τι ήθελε να σου πω, ότι είσαι καλοί άνθρωποι εσείς τώρα δηλαδή. Εντάξει, έγινε μια κίνηση για να βοηθήσουμε. Σιγά, σιγά. Τομέα. Σιγά, αλτρουιστίεση, σιγά. Παρακάτω, λέγε. Τέλος πάντων. Δεν είναι όλα. Εκεί πέρα υπήρχαν άτομα τα οποία βοήθησαν και οι οικογένειες που είχαν πρόβλημα και ιατρικά και οικονομικά. Δεν είναι έτσι όπως τα λες. Και εγώ δεν είμαι με τη θρησκεία κολλημένος. Όλα κέρδος. Απλά είναι πράγματα που βοήθησαν. Η ζωή είναι όλα κέρδος. Και αυτός που πάει
Και αυτός που πάει εκεί για κέρδος πάει. Εγώ πάει... γιατί πάω, κύριε. Τι... Εμένα που με ξέρει τόσα χρόνια. Τι... Γιατί πάω στο Άγιο Όρος. Γιατί... Για το κέρδος. Τι να κερδίσω. Η ψυχή σου. Αυτό ακριβώς. Κέρδος πάει. Το ηθικό. Κέρδος, το ηθικό. Αυτό είναι το. Ναι. Είτε ηθικό είτε υλικό, κέρδος. Λοιπόν, μπορώ να πω λίγο την άποψή μου δύο λεπτάκια. Ναι, να την πεις, να μην το πλατιάσουμε, γιατί με το Ραπτόπουλο να μιλάς στον Τουβάρη. Το τελειώνουμε, λέω. Το Τουβάρη μπορεί να σε πει για μια κουβέντα. Ο Ραπτόπουλος δεν πρόκειται να σε πει τίποτα. Εγώ πάω εκεί πέρα τρεις μέρες για να ερημήσω από την κοπέλα μου και από τη δουλειά μου. Αυτό κάνω. Δηλαδή σου ζαλίζει και... τα παπάρια η γυναίκα σου και πάει στο γιορτάρι. Ακριβώς. Και πάω εκεί πέρα και. Να σε πάρω στο γυμναστήριο εγώ μισή ώρα, περδίκη θα γίνει. Μήπως πρέπει να πας και σε. Λοιπόν, τέλος αυτό. Κωστή, με σένα θέλω να πω μια άποψη λίγο. Ναι. Αν ο Πάο βγει αυτή τη στιγμή το Βρίζα τεχνικό διευθυντή. Ναι. Και γινόταν να πάμε τη συνεντεύξη, θα γινόταν τη τρελή σε κριτική. Και τι θέλω να του πω αυτή τη στιγμή. Για πες. Ο Μίχελ στη συνέντευξη. Ναι. Ενώ πέρυσι έχει Ιούνιο τέλο. Το χάσαμε το φίλο. Δεν πρόκειται να συνεννοηθούμε σήμερα. Πάμε επόμενη γραμμή, Γιάννη. Ναι. Δεν πρόκειται να συνεννοηθούμε σήμερα. Δεν είναι. Πέσανε οι γραμμές πάλι. Είναι ο ακούω τώρα. Λοιπόν, κύριοι, οι γραμμές πέσανε. Έχουμε ένα 20 λεπτό όχι, γεμάτο. Δεν έχουμε κανένα 20 λεπτό. Σε δύο λεπτά δεν γεμίσουν οι γραμμές. Φεύγουμε, πάμε για ένα άλλο. Δηλαδή, και τι να κάνουμε τώρα, να βγάλουμε το τσιπολίπο. Θα μιλήσουμε εμείς. 2-31-0-90-90-90. Διάβασε κανένα μήνυμα. Όχι, δεν διαβάζω τίποτα. Όποιος γουστάρει πριν. Θύμωσες πάλι. Όχι, δεν θύμωσα. Τι θα γίνει τώρα. Έχω εδώ πέρα. Τι θα γίνει τώρα, θα θυμώνεις τρεις την ώρα. Αν πω γιατί θύμωσα, θα γίνει τη σπουδή. Εμεί. Ναι. Διάβασε ένα μήνυμα. Γιάννη, γραμμή. Γραμμή. Πάμε. Καλημέρα. Διάβασε κανένα μήνυμα. Πάμε, καλημέρα. Δεν. Θα ρίξω καμιά πανελίδα. Άναψε βεντιλατέρ. Άναψε βεντιλατέρ. Καλημέρα, ναι. Έλα, φίλε. Υπομονή, ρε. Έξω έχει 50 βαθμούς Κελσίου. Υπομονή μου εξαντλήθηκε. Κλιμακτήριο περνάω. Λέγε, φίλε. Πού να έχεις και περίοδο, ρε Μπούστη. Λέγε. Θα γίνει, μωρέ, ας τι απασχολείς τώρα. Λέγε, φίλε, το νερό που είναι. Φέρ' το εδώ. Καλημέρα, φίλε. Έλα, ραπ. Έλα, φίλε, πάμε. Καλημέρα. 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 Έλα, Νίκο με λένε. Νίκο, γεια σου, Νίκο. Γεια σου, Νίκο. Έλα, ναι. Δεν μου λες. Ναι. Άκουσα κάτι για ψηφίδι. Είναι άρρωστος ο Γιάννης. Ναι, είναι άρρωστος ο Γιάννης. Πού είναι, σε ποιο νοσοκομείο? Δεν μπορώ να πω τώρα γιατί δεν είναι. Μου φαίνεται Παπαγεωργίου είναι. Κοίταξε εμένα το Παπαγεωργίου είναι. Είμαστε ακούς παλιοί συναγωνιστέ. Συναγωνιστέ, τι αγωνιστέ είσαι. Που είχα πάρει πριν πόσο καιρό. Τι συναγωνιστέ, τι αγωνιστέ. Είπα παλιά που έτρεχε με νεσού, με φύγετε κάτω από το 8. Άρα ζουραλίστα. Ναι, και με κορόιδεψε. Α σε πάρει, ποια σε πάρει. Γιατί να σε κορόιδεψε. Αν σε βάλω δίπλα στο που και οδηγήσω εγώ. Θα ξεχάσει το όνομά σου να με. Δηλαδή εσύ τώρα. Το όνομά του ρε φίλε το ξεχάσει εδώ και πολύ καιρό. Δηλαδή τώρα εσύ με τη Μαρσέλα. Και από τα χρονάκια που έχω. Πόσο χρόνο είσαι ρε φίλε. Πόσο με κάνεις. Καμιά 73 δεν είσαι. Βάλα 4. Εγώ θα μπω στα μάξου 76 χρονών να με κάνεις ράλι. Ναι. Παράβαση του σεξου. Α ναι. Πάγανε περιστερά εδώ καλυβάδι. Ναι. Φίλε ούτε σε ποδήλατο ανεβαίνει μεσέ. Τι αμάξι έχεις. Ναι. Τι αμάξι έχεις. 4 μάξι είχα εγώ αρμογονικά. Άσε τι είχες και εσύ. Τώρα τι έμεινε. Και πουλί είχες τότε. Τώρα τι έχεις. Τώρα τι έμεινε. Τώρα ένα Γιάρης. Έχω και ένα, Γιάρης μικρό Χιουντάι. Με ποιο θα με πας στην ανάβαση. Με το Γιάρης. Ναι. Τι να... Δεν μου λες. Ναι. Αύριο θα τι ανάβαση να κάνεις με το Γιάρη. Τι ανάβαση να κάνεις με το Γιάρη. Τι ανάβαση. Ανάβαση. Ναι. Έχουμε τώρα τον 15 μέρες ακόμα ανάβαση. Κι άμα σου έρθει κανένα έφραγμα εκείνη την ώρα που κάνεις ανάβαση. Εγώ βρε, σαν γάρι, έχω κάνει και τριπλό bypass, δεν έχω ανάγκη. Επειδή έκανε bypass, θε κεράλι. Ραπ, άκουσε σου πω. Κι άμα σου μείνει το σωληνάκι, πώ θε. Δεν θα γίνει να κάνω πισινό με το bypass. Ένα χελονάκι, ρε, ένα μπιμπελό. Ένα μπιμπελό, εντάξει. Πώ είσαι εδώ αύριο. Αύριο που θα είμαι. Ναι. Ξέρω εγώ όπου με σύρει. Το απόγευμα. Θα πα στην καφετέρια που κάτω από την αυτή. Πού. Μαρτίου, πώ το λέτε. Ποιο Μαρτίου, ρε φίλε. Μαρτίου πάω γυμνάζομαι. Αυτός ρε φίλε δεν ξέρει ποια είναι η Μαρτίου. Ρε πας με το έβραγμα. Έχει και κανένα αλσχάιμερ. Πώς. Πες να πας ποια καφετέρια. Θες να με βρεις στην καφετέρια να με δώσεις χελονάκι εμένα. Ναι. Εδώ ρε φίλε κάναμε αμά να γλιτώσει το χελονάκι που είχε. Γλίτωσε το καημένο, ευλογεί το Θεό που έφυγε από δίπλα του. Ευτυχώς δεν το έκαψε με καβραστήρα. Πού μένεις ρε. Πού μένεις. Θα είσαι στον κρόνο. Πού μένεις. Εγώ. Ναι. Σχολή τυφλών. Λοιπόν άκου. Oh. Αύριο το βράδυ η ώρα 11 και θα κάνω τζόκινγκ στην παραλία. Α, μπράβο. Κατά τις 11, κατά τις 12 παρά θα πάω να πιω νερό στον παλί. Εφιαλωμένο φαντάζομαι. Ναι, βράδυ 12 παρά. Εφιαλωμένο. Θα πάω στον παλί να πιω νερό και δίπλα έχει ένα μαγαζί, ένα χυμό φυσικό πορτοκάλι. Ναι.
Ένας φίλος μου μου είπε να τρώω γιαούρτι και με κρύο νερό. Ναι. Εκεί κάτι τέτοια θα κάνω μετά την προπόνηση. Άμα θες, έλα να πιούμε εκεί πέρα κανένα γιαούρτι. Θα τρώει γιαούρτια, φίλε, πήγαινε εκεί πέρα, θα βρεθείτε εσείς, θα συνεννοηθείτε. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ. Μ' αρέσει, ακούστε. Αυτό είναι μόνο για ποδόσφαιρα μιλάει. Ποιος? Όχι από το κινητά. Εγώ. Εγώ ξέρω από το 1965. Στον παπά του χωρεμένο, το καρδάσιμο ήταν μαζί στην τράπεζα, εθνική τράπεζα δουλεύανε. Σκοτωνόντουσαν. Το καρδάσιμο. Το καρδάσιμο. Αν με δεν θα καταλάβει τώρα. Ναι. Εντάξει. Και γιατί πριν πόσα χρόνια ήσουν ακόμα. Θα γνωριστείτε, φίλε, εκεί στα γιαούρτια που θα τρώει. Μόλις φάει το γιαούρτι, πήγαινε και εσύ εκεί να συνεννοηθείτε. Ναι, ώρα, θα περάσω, περάσω. Δεν μου λες, το γιάρισε, έχει αρκοντίσιον. Έχει. Για να του βάλω να πάθει κανένα έφραγμα στη διαδρομή. Καλό βράδυ, θα έχει κάψον. Είδε τι καλό άνθρωπο που είναι ο Ραπτόπουλο. Κλείσε ρε, για τι καλό άνθρωπο. Θα πάω στο Γιάννη το δω αύριο. Εντάξει, να πα να δει το Γιάννη. Καλό βράδυ, πάμε επόμενη γραμμή. Έγινε. Τα ξαναλέμε, φιλάκι. Γεια σα, γεια σα. Καλό βράδυ. Και εμένα μου αρέσει. Δεν το βάζει κάτω. Δεν το βάζει. Δηλαδή στο φανάρι μπορεί να. Αυτό άμα το βάλει κάτω, το βάλει μια και καλή. Ναι. Θα πεθάνει ανέμακτο αυτό. Ανέμακτο, ναι. Πάμε επόμενη γραμμή, εμεί θα την ανιστούμε. Εμεί καλησπέρα. Καλησπέρα σα. Πριν κόπηκε η γραμμή λογικά. Ναι, δεν είναι καλό το κέντρο σήμερα, γιατί σήμερα έχουμε κάτι θέματα με το κέντρο, εντάξει, καλά. Δεν πειράζει, φαρμακοποιώσιμη. Πέρα από το Άγιο Όρος λοιπόν, ναι. Ξεκίνησα να λέω για τον Βρίζα. Αν είχε ο ΠΑΟΚ τεχνικό διευθυντή τον Βρίζα φέτος, θα τον είχαν ρημάξει στην κριτική όλες τις εκπομπές. Σωστό. Λοιπόν, ακούω μια συνέντευξη προχθές το Μίχελ μαζί με τον προπονητή τον καινούριο. Ενώ πέρυσι βλέπω στον ΠΑΟΚ τρεις μεταγραφές τελειωμένες τον Ιούνιο. Και το μόνο που λέει να σου πετάει στον Παοκτσί που γουστάει να ξαναδεί Βιερίνια, να πετάει ένα όνομα, να περιμένει ο Παοκτσής να τον δει, και εγώ πιστεύω ότι το πέταξε έτσι απλά για να κάνει ήρεμο στη δουλειά του, να μην τον ζαλίζουν. Θέλω, Κωστή, να μου πεις την άποψή σου και το έργο του. Τον έχεις δηλαδή τον Μίγελ για άνθρωπο που αγχώνεται και μπορεί να τον πρίξει άνθρωπος κτλ. Τον κόβεις για τέτοιον τύπο δηλαδή. Τον κόβω να τον απασχολούν τι γράφεται δεξιά και αριστερά. Ότι ο ΠΑΟΚ δεν κάνει μεταγραφές, ο προπονητής δεν ήταν αμάν και τι, δεν άρεσε στον ΠΑΟΚ για αυτό το όνομα που είδε. Και πιστεύω πέταξε ένα όνομα σαν το Βιερίνια που λοιπόν, εγώ προσωπικά δεν τον θέλω. Εγώ δεν τον θέλω στην ομάδα του Βιερίνια. Αν ο Παοξής είχε απέτηση να πάρει ο ΠΑΟΚ το πρωτάθλημα, σήμερα έπρεπε να τρίζουν τα μικρόφωνα του Μετρόπολης, να βγουν οι οργανωμένοι, ανοργάνωτοι, να βγει ο Κατσαρίς που έχει αράξει με τη χοληστερίνη εκεί πέρα στο Ρεραστέν και έτσι. Να παίρνει μια χαρά, να βγουν οι παλέμαχοι που γλύφουνε, όλοι οι γλύφτες τέλος πάντων, έτσι. Και αν τον πούν το Σαββίδι κάτι. Έλα εδώ ρε Κοντέ, σε αγαπάμε, σε εκτιμάμε. Θέλουμε ένα πρωτάθλημα έτσι να ξαναμπικάρει το μυαλό μας. Να δούμε το πρωτάθλημα. Δηλαδή, άμα δεν το πάρουμε τώρα, πότε θα το πάρουμε, ρε Ιβάν. Αν δεν το πάρουμε τώρα, είναι όλοι πεθαμένοι. Αλβανό προπονητή το βρήκε στο τέλο. Πότε στο διάλογο θα το πάρουμε. Αλβανό προπονητή ο ένας πεθαμένος, ο Παναθηναϊκός. Εκείνος ο Μπούζος πήγε 77 χρονών. Δηλαδή είναι καιρός να το πάρει. Γλώσσα του. Παλιά φώναζε, τώρα ήρεμο το βλέπω. Τι να κάνει, 77 χρονών είναι από αυτόν, περιμένει να φωνάξει. Οι άλλοι είναι φλόροι. Τι να κάνει. Τι να σε κάνει. Να βγει ο Μπούζας μπροστά. Να βγει ο Μπούζας μπροστά που είναι παλίκαρος. Πάλι ο Μπούζας. Ναι, κυνηγούσε παντελάκιδες, κυνηγούσε βουλινούς και τα λοιπά. Του είχε διαλύσει κριτικές ωραίες αφού οι άλλοι είναι κότες. Οργανωμένοι δημοσιογράφοι, εμείς και οι υπόλοιποι, να βγει ένα παλικάρι να του πει Κοντέ, θέλουμε πρωτάθλημα. Ποιος το πει αυτό, ρε. Ακούς Κοντέ, θέλουμε πρωτάθλημα. Και αυτά τα Instagram. Και ο Γιωργάκης είπε. Και με κυνηγάει η Αθήνα και τα λοιπά. Θέλουμε ένα λεπτό, πρωτάθλημα. Ένα λεπτό, ρε. Είναι όλοι βολεμένοι. Δεν ξέρω τι είναι. Παίρνουν τους μισθάρες τους κάθε μήνα. Γιατί να καυγήξει ο άλλος, ρε. Δεν ξέρω. Δηλαδή ρε Κωστή, η άποψή σου είναι ότι Ιβάν. Η άποψή μου είναι ότι είστε κοτάρες περιοπής. Μεταφορικά το λέω. Που δεν, ναι. Που δεν κολλάτε του Ιβάν στα ίσια να του πείτε θέλω πρωτάθλημα μεταγραφές, κάνε κάτι. Δίνεις 5 εκατομμύρια για τη Λίγκα. Γιατί πιστεύεις να πάρεις διαιτησία, έτσι, αν είναι έτσι να κάνω μόκο. Γιατί σου ρωτή λες τώρα. Όχι ρε, δεν έδωσε ο Ιβάν λεφτά στη διαφήμιση. Για τη χορηγία. Τη χορηγία. Ναι. Αν είναι να ευνοηθεί ή να πάρει σφυρίγματα και να του το δώσουν ή να τον αφήσουν, πάω πάσο. Άμα είναι να έχω πάλι τα ίδια, γιατί να μην έχω δύο παιχταράδες. Με αυτά τα λεφτά και να το πάρω του χρόνου. Σωστός. Έτσι. Καλό βράδυ, πάμε επόμενη γραμμή. Να είσαι καλά, γεια. Γεια πολύ, δεν είναι πολλές γραμμές εσύ. Δεν πειράζει, πάμε επόμενη γραμμή. Πέφτουν οι γραμμές. Υπάρχει. Πέσανε οι κολοφόνοι. Φοβάμαι να μην πέσουν. Πέσαν, τι. Πάλι πέσανε. Δίνω ένα λεπτό ακόμα. Πάλι ένα λεπτό δίνω. Ένα λεπτό δίνω. Ο κόσμος έχει δίκιο. Δηλαδή. Δηλαδή, λέει παραδείγματος χάρη, άμα δεν το πάρω ρε Ιβάν τώρα το πρωτάθλημα που τον Μπρίγιοβιτς θα το μαρκάρει ο Ρέντσος
και ο Ρέντζος. Ναι. Και ο άλλος, να πούμε, από το Τεπελένι που ήρθε, είναι προπονητής του Ολυμπιακού. Από το Τεπελένι, τον Αλβανό. Ναι. Πότε θα το πάρω δηλαδή εγώ το πρωτάθλημα? Σωστό. Δηλαδή, όταν ήμουν φτωχός, δεν το έπαιρνα. Τώρα που είμαι πλούσιος, πάλι δεν θα το πάρω? Δηλαδή, έρχονται στον ΠΑΟΚ, βγάζουν όλοι λεφτά. Γιατροί, δικηγόροι, φυσιοθεραπευτές, τεχνικοί διευθυντές, ποδοσφαιριστές. Ναι, πάρ' το αλλιώς, ναι. Λοιπόν, όλοι βγάζουν λεφτούδάκια. Ο ΠΑΟΚ δεν πρέπει να υποφελείται κάτι από αυτό, ρε φίλε? Γι' αυτό λέω το σιώμα. Γι' αυτό φωνάζουμε, αυτό λέμε. Πάμε στους δύο φίλους. Πάμε. Καλημέρα. Πάμε στις γράμμες. Ναι. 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 Έλα. Πού να είσαι. Ποτάσου με πάλι. Για χρόνια. Άντε πάλι. Άντε πάλι. Όχι, δεν είμαι να τηρήσω. Αλλάξω κάτι λίγο γρήγορα. Πες, ναι, για ομάδες. Όχι για ομάδες. Όχι για ομάδες. Τον επικίνδυνο τον έχει κατεχωρήσει ο Κόκκινος. Δεν θυμάσαι πολλά το πώς με τελευταία έλεγε. Τι έκανε ο Κόκκινος? Τον επικίνδυνο τον έβγαζε ο Κόκκινος, μας έλεγε. Ναι. Ο Κόκκινος, φίλε, στον επικίνδυνο θα είναι δεύτερη εθνική κοντά σε μένα. Σοβαρά. Όχι, εγώ περιμένω να στηθεί κάποιος να λέει άντε. Πολύ αργά, τελείωνε. Έγινε, καλό βράδυ, παιδιά. Καλό βράδυ. Πάμε επόμενη γραμμή. Πάμε επόμενη. Υπομονή γραμμή. Λίγο στις γραμμές που πέφτουν, ναι, θα περάσει. Πάμε, έλα. Πάμε. Καλημέρα. Καλημέρα σας. Ούτε φέτος βλέπω πρωτάθλημα, ρε. Τι θα γίνει, γιατί ρε. Γιατί είδες πέρσι, φέτος, ρε φίλε, και θα δεις και φέτος. Και τι θα κάνεις, σαματά, ρε φίλε. Δεν θα το κάνω, ρε φίλε, εγώ το σαματά. Θα σπάσω να πω τι θέλεις, ρε. Τι σαματά θα κάνεις, ρε. Τι χαλασμό θα κάνεις. Θα πάω εκεί κάτω, ρε φίλε, θα σπάσω όλα, ρε φίλε. Έλα, ρε φίλε, μάχωσες τώρα. Τώρα πραγματικά με στεναχώρεσες. Τι έγινε, έπεσε η γραμμή. Λοιπόν, και όχι, περίμενε, φεύγω. Περίμενε, φεύγω, περίμενε, περίμενε, περίμενε. Φτάνει. Περίμενε, φτάνει. Περίμενε. Λέγε. Λοιπόν, δώσε ένα λεπτό ακόμα, ναι. Κάτσε. Λέγε. Κάτσε. Εγώ φεύγω, λέγε. Κάτσε, ρε φίλε, κάτσε. Κάτσε. Δηλαδή, άμα δεν έχει γραμμές, πρέπει να φύγουμε από εκεί. Δεν γουστάρω, ρε. Σήμερα την εκπομπή δεν την γουστάρα καθόλου. Γιατί? Δεν μου βγήκε. Δεν σου βγήκε. Άντε, γεια. Λοιπόν. Γεια σας. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ. Καλή συνέχεια με χιλιτίδη. Καλή συνέχεια. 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 Καλή συνέχεια με χιλιτίδη.